Φανταστική πραγματικά υποδοχή. Ιταλοί είναι οι διαιτητές της απόψινης αναμέτρησης. Ο Πάολο Ντονταρίνη με πρώτο βοηθό τον Στεφάνη και δεύτερο τον Φασκέτη. Πάμε τώρα να δούμε αμέσως εντεκάδες. Η Ομόνια με Γεωργαλίδη, Τικουμάνα, Βέρτσελ, Πλέτσα, Γκύρε, Κασέ και Ντούρο, Κας, Χαραλάμπου, Σαλονεύτης και Χριστοφή 11 του Τούτιτς, που έχει στον πάγκο Ασπρογένου, Σαλαμπή, Μάρις, Νικουλέσκου, Μπακούρα, Κλέιτον και Καφού. Η εντεκάδα τώρα για τον Μαρκ Χιούς, κάτω από τα δοκάρια ο Τζο Χαρτ. Από εκεί πέρα Ζαπαλέτα, Ρίτσαρντς, Νταν, Καρίτο, Σον Ράιτ Φίλιπς, Άιρλαντ, Κομπανί, Ροπίνιο, Ελάνο και Τζο. Στον πάγκο Σμάιχελ, Μπολ, Μπενχαΐμ, Χαμάν, Φερνάντες, Έβανς και Στάριτς. Διαιτητής αναμέτρησης, όπως είπαμε και βλέπουμε εδώ μαζί με τους δύο αρχηγούς, ο Πάολο Ντονταρίνη. Πρώτος βοηθός ο Στεφάνη, δεύτερος ο Φασκέτη, τέταρτος διαιτητής ο Μαρέλη, παρατηρητής του αγώνα ο Γκέα από την Ανδόρα και παρατηρητής διαιτησίας ο Πορτογάλος ο Περέιρα. Πάντως, Θωμά, βλέποντας και διαβάζοντας κάποιες δηλώσεις του προπονητή της Manchester City, του Mark Hughes, προς στιγμή είχα πιστέψει ότι δεν θα βλέπαμε όλα τα αστέρια, αλλά όντως παίρνουν πολύ σοβαρά το παιχνίδι, γιατί είχε μιλήσει ότι πρέπει να κάνει rotation. Υπήρχε το παιχνίδι της περασμένης αγωνιστικής, υπάρχει αγώνας αυτός, υπάρχει ο αγώνας στην Κυριακή με Portsmouth. Και στη συνέχεια αμέσως μετά την ερχόμενη Τετάρτη με την Μπέρνλι εκτός έδρας για τον τρίτο γύρο του κυπέλλου Κάρλινγκ. Έχουν πάρα πολλές υποχρεώσεις. Οι Άγγλοι είναι γνωστό βαρετό το πρόγραμμα των αγγλικών ομάδων. Ωστόσο μόνο 2 αλλαγές σε σχέση με το τελευταίο παιχνίδι που αγωνίστηκε η ομάδα. Ακριβώς. Είναι στιγμές όπως αυτή που είναι προτιμότερο να μην μιλάμε για να ακούμε πραγματικά την αποθεωτική, θα τη χαρακτηρίζα, ατμόσφαιρα που δημιουργούν οι περίπου 18.000 φίλοι της Ομόνοιας, και περισσότεροι. Όλα έτοιμα, καλή τύχη στην Ομόνια στο κυπριακό ποδόσφαιρο, αρχίζει η αναμέτρηση. Με τους Άγγλους, με τον Καρίτο πίσω στο κέντρο της άμυνας, τον Ιρλανδό τον Νταν να στέλνει την μπάλα μπροστά, να δοκιμάζουν οι φιλοξενούμενοι και να έχουν τώρα τον έλεγχο της μπάλας οι ποδοσφαιριστές της Ομόνοιας. Μπροστά ο Τικουμάνα, πέρασμα από τον Ελάνο εκεί όπου κινείται ο Ροπίνιο, τον οποίο σταμάτησε ο Χαμά Τικουμάνα. Καλή κίνηση από τον Τούρο, θα χάσει σε δεύτερο χρόνο από το μεγάλο αστέρι το Ροπίνιο, ο οποίος θα γλιστρήσει, θα χάσει και την μπάλα. Η Ομόνια θέλει να πάει μπροστά. Επανέρχονται ανεπιτυχώς οι φιλοξενούμενοι, γίνεται ένα λάθος. Η μπάλα στον Βραζιλιάνο τον Τζο. Πέρασμα μέσα, επικίνδυνη κατάσταση δημιουργείται. Ευτυχώς η μπάλα πάει στον Κασέκε και διώχνει ο Ηλίας ο Χαραλάμπους ένα πολύ καλό κατέβασμα της μπάλας μόλις το πρώτο λεπτό από τους Εγγλέζους. Είδαμε αμέσως τι σημαίνει Σον Ράιτ Φίλιπς στην ταχύτητα σαν σταματημένος αμυντικός της Ομόνοιας. Εκεί Θωμά είναι φάση οι οποίες θα πρέπει να προσεχθούν. Γι' αυτό εγώ μίλησα νωρίτερα για τη συνολικά πώς θα είναι η αμυντική λειτουργία της Ομόνοιας απόψε. Από δοκιμασίες από την εξέδρα από τους φίλους της Ομόνοιας για να δυσκολέψουν όσο το δυνατό περισσότερο τους Άγγλους, οι οποίοι οργανώνονται και ξαναβγαίνουν στην επίθεση με παλιά από τον Ελάνο για τον Ρομπίνιο. Επικίνδυνη κατάσταση, απόκρουση από τον Γεωργαλίδη ευτυχώς, και απομακρύνει εκ νέου ο Ηλίας ο Χαραλάμπους. Αρχίζουν πολύ επιθετικά οι φιλοξενούμενοι του Μαρκ Χιούς. Μέσα σε 100 μόλις δευτερόλεπτα ήδη έχουν επισκεφτεί 2 φορές την εστία του Γεωργαλίδη.
η Ομόνια θα πρέπει να αμυνθεί σε αυτό το διάστημα, να αντιμετωπίσει την επιθετικότητα που εκδηλώνουν οι φιλοξενούμενοι, οι οποίοι μπαίνουν με ένα καλό πάτημα στον αγωνιστικό χώρο. Ο Τζο, κοντά του ο Πλέτς, Ράιτ Φίλιπς για τον Άιρλαντ. Υπάρχει κενό στο δεξί άκρο. Ο Πλέτς θα καλύψει, είναι η μπάλα εκτός, θα πάει στον Γεωργαλίδη με τη συμπλήρωση 2 λεπτών, με την μπάλα κάτω Κώστα από το κέντρο του γηπέδου προς την εστία, ενώ φωνάζει ο Τούτιτς. Δύο πολύ καλές φάσεις για τους Άγγλους να σκοράρουν. Μπήκε νοθρά η Ομόνια. Είδα κάποιες προσπάθειες στην άμυνα, στην προσπάθειά τους να διώξουν λίγο νοχελικές. Ένα 4-3-3, ένα 4-5-1, αλλά 4-3-3 ουσιαστικά για την ομάδα της City, με τον Ροπίνιο από τα αριστερά, τον Σον Ράιτ Φίλιπς από τα δεξιά, με πλάτη στην κορυφή της επίθεσης ο Τζο, ένας παίχτης με εκτόπισμα. Θα πρέπει να δουλέψουν πολύ οι ακραίοι παίχτες της μεσαίας γραμμής για την Ομόνια, να δίνουν κάλυψη και στήριγμα στους ακραίους αμυντικούς της ομάδας τους. Κλέψιμο εδώ της μπάλας από τον ΟΚΑ, πάει η Ομόνια με προϋποθέσεις μπροστά. Ο Χριστοφή είναι καλή η παλιά του, παράλληλα με την εστία του Χάρτ, ο οποίος δεν έκανε κίνηση και λίγα εκατοστά πιο μέσα να ήταν η μπάλα θα κατέληγε στα δίχτυα, θα ευνηδιαζόταν ο τερματοφύλακας της αγγλικής ομάδας. Ξαναβγαίνει η Ομόνια, κλέψιμο από τον Κασέκε, ο Αγκίρε κερδίζει φάουλ. Το σφυρίζει σωστά ο Ιταλός αμέσως, ανατροπή από τον Αργεντινο-Ισπανό, τον Ζαπαλέτα, ο οποίος κακώς διαμαρτύρεται, λέει ότι έκανε βουτιά ο συμπατριώτης του, ο Αγκίρε. 2-3 αγγίγματα μπάλας είχε ο Ρομπίνιο. Εδώ είναι η φάση προηγουμένως. Στάθηκε λίγο τυχερός, αλλά πέρασε, έκανε αμέσως το σούτ. Ευτυχώς ο Γεωργαλίδης ήταν έτοιμος. Ήταν μεγάλη απόκρουση αυτή, πολύ μεγάλη απόκρουση, εντυπωσιακή από τον Γεωργαλίδη, και βέβαια δεν θα ήθελε η Ομόνια να δεχθεί γκολ με το καλημέρα του αγώνα. Κασέκε. Πρέπει η Ομόνια, οι ποδοσφαιριστές να ηρεμήσουν λίγο. Ο Πλέτς σημαδεύει τον Χριστοφή, τον οποίο όμως σημαδεύει σε εισαγωγικά και ο βοηθός, χρεώνοντας τον το offside. Καλή κίνηση πάντως από τον Βραζιλιάνο, μακρινή παλιά. Ο Χριστοφή απελευθερώθηκε, αλλά τουλάχιστον σύμφωνα με τον βοηθό ήταν λίγα εκατοστά πιο μπροστά. Ήταν έτσι γεμάτο το τετράλεπτο νωρίς. Ξανά η φάση πριν με την παράλληλη παλιά του Χριστοφή, πάρα πολύ κοντά στο δεξί δοκάρι, εκατοστά παραπάνω από τα πιο μέσα. Φάρτσο είχε η μπάλα και γύριζε προς τα έξω, αλλιώς θα ήταν στα δίχτυα του Χάρτ. Εκδηλώθηκε πολύ γρήγορα εκείνη η επίθεση, Θωμά, και δεν δόθηκε χρόνος από τα αριστερά να βρεθεί παίκτη στο δεύτερο δοκάρι για να απειλήσει την εστία του τερματοφύλακα των Αγγλών. Έχουν πλάγιο τώρα οι φιλοξενούμενοι. Υπάρχει φάουλ, σαφώς, το οποίο έγινε από τον Βέλγο, τον Κομπανί, ο οποίος δεν ξέρω γιατί διαμαρτύρεται, ποια είναι η διαφωνία του με τον Ιταλό. Είχε κάνει το φάουλ, ένα τράβηγμα. Στείνεται η μπάλα, επιστρέφουν όλοι οι ποδοσφαιριστές της Manchester City. Θέλει να φτιάξει τείχος ο Τζο Χάρτ, ο 21χρονος τερματοφύλακας της ομάδας του Μαρκ Χιούς. Σπρώξιμο καθαρό από τον Κομπανί. Αλονεύτης και Ντούρο. Τελείω ο Αλονεύτης, παίρνει ύψος η μπάλα, διώχνει ο Χάρτ. Απελευθερώνεται ο Κομπανί. Κυνήγησε τη φάση ο Ηλίας Χαραλάμπους, έκανε το καλύτερο και θα παραφέρουν από πλάγια οι ποδοσφαιριστές της Manchester City. Δίνει ευκαιρία στην Ομονία να βγει ψηλά σε αυτό το πλάγιο, Θωμά, να μην επιτρέψουν να βγουν μπροστά οι Citizens. Πρέπει να ασκηθεί πίεση ψηλά, να γίνει το λάθος. Κάτι που δεν είχε γίνει το πρώτο τρίλεπτο, και αυτός ήταν ο λόγος που δύο φορές έγιναν πολύ επικίνδυνοι οι αντίπαλοι ποδοσφαιριστές. Η Ομόνια πριν από 14 χρόνια είχε αντιμετωπίσει και πάλι αγγλική ομάδα, την Arsenal συγκεκριμένα, έχασε δύο φορές, 3-1 και 3-0. Πέρσι η ανόρθωση κόντρα στη Tottenham, 6-1 βαρύ σκορ στο Λονδίνο, ισοπαλία 1-1 στην Λάρνακα και παλαιότερα το 92 Απόλλων Λίβερπουλ. 6-1 στο Arfield και 2-1 στο Τσίριο. Ο Τζο στην περιοχή, ευτυχώς χάνει στο βηματισμό την μπάλα ο Ροπίνιο, Βραζιλιάνος.
33 σχεδόν εκατομμύρια στερλίνες. Τελευταία αγορά της Πάμπλου της Manchester City. Εδώ και πάλι ο συνδυασμός. Του φύγε η μπάλα, η οποία κατέληξε έξω εδώ. Mark Hughes, ο οποίος να σημειώσουμε πέρσι ως προπονητής της Blackburn γνώρισε τον αποκλεισμό από ελληνική ομάδα, τη Λάρισα συγκεκριμένα. Mark Hughes, πολύ μεγάλος ποδοσφαιριστές, έτσι Κώστα. Ποδοσφαιριστής ειδικά μορφή. Μόνο η παρουσία του σε δύο μεγάλες ομάδες, την Manchester United και την Chelsea, λέει πολλά. Δεν χρειάζεται να πούμε για τις υπόλοιπες. Με πολλούς τίτλους, πολλά τρόπια. Ο Ελάνο κάνει παλιά, ο Πλέτσα έκοψε. Ο Τούρο στον ΟΚΑ ρισκάρει λίγο. Ο Χαραλάμπους πάει απέναντι, όμως τελικά κάνει φάουλ. Σφύριξε αμέσως τον Ταρίνι. Θωμά, θα χρειαστούν πολλές βοήθειες την Κουμάνα και Ηλίας Χαραλάμπους. Σωστά έχεις επισημάνει στα άκρα. Είναι εμφανές το πρόβλημα και πολλές φορές προσπαθεί να το εκμεταλλευτεί και ο Τζο, περνώντας λίγο πλάγια, έχει εκτόπισμα, υπερτερεί των δύο ακραίων αμυντικών της κυπριακής ομάδας. Ο Ισπανός τώρα, ο Καρίτο, πέρασε μπροστά αμέσως για τον Ρομπίνιο. Ξαναπαίρνει θέση, αλλάζει κατεύθυνση ο Βραζιλιάνος. Συνεχίζει, τον ανακόπτει χωρίς φάουλ καθαρά ο Τούρο. Δεν σφυρίζει ούτε τώρα φάουλ ο διαιτητής, μάλλον χρεώνει τελικά τον Αλβανό. Έγιναν 3 φάσεις για φάουλ. Σφύριξε την τελευταία ο Ιταλός διαιτητής. Κομπανί για τον Ελάνο. Και τώρα ο Καρίτο ξανά στον Βραζιλιάνο. Ρομπίνιο. Ευτυχώς κάνει λάθος. Ο Κασέκε σταμάτησε την μπάλα. Πρόλαβε την Κουμάνα. Δεν βρήκε τον Αγκύρε. Δεν κάνουν το λάθος οι Άγγλοι. Γυρίζει πίσω ο Νταν, ο Ιρλανδός. Και σφυρίζει ένα ακόμη φάουλο ο Ιταλός διαιτητής, το οποίο κερδίζει ο Σον Ράιτ Φίλιπς. Μια ακόμη μεγάλη μεταγραφή φέτος για την ομάδα του Mark Hughes από την Chelsea. 24 εκατομμύρια από τη Manchester City πριν 2 χρόνια στην Chelsea. Δεν μπόρεσε να κερδίσει θέση βασικού στην ομάδα. Επέστρεψε για μόλις 9 εκατομμύρια. Δώρο του Αλφαχήμ Θωμά πριν καν συμφωνήσουν. Να δούμε τη φάση. Έκανε παλιά ο Ελάνο, επικίνδυνη κατάσταση. Ο Ράιτ Φίλιπς βρίσκει το σώμα του Ηλία του Χαραλάμπους, ο οποίος κρατά λίγο. Δώρο 9 εκατομμυρίων. Ήταν ένα δώρο 9 εκατομμυρίων πριν αρχίσουν συνομιλίες για εξαγορά της ομάδας. Ήταν το ξεκίνημα για να πείσει ότι... Απλά για να δείξει ότι ήταν σοβαρός στις προθέσεις του να αγοράσει τη City. Πάμε για λίγο κάτω στον Κυριάκο Δημητρή, ζητά τον λόγο. Κυριάκο. Αυτό που λέγαμε προηγουμένως για την δεξιά πτέρυγα της Ομόνοιας, ο Mark Hughes ζητάει και από τον Καρίτο να ανεβαίνει, τον αριστερό μπακ, προκειμένου να δημιουργηθούν ρήγματα στην δεξιά πλευρά της άμυνας της Ομόνοιας, καθώς ο Τικουμάνα μέχρι στιγμής αντιμετωπίζει κάποιο πρόβλημα. Αντιμετωπίζει πρόβλημα γιατί είναι κάποια θηρία μπροστά του και χρειάζεται στηρίγματα. Και ο Νεντίν Τούτιτς προηγουμένως φώναξε στον Δημήτριο Χριστοφή αλλά και στον Τούρο να βοηθήσουν στη δεξιά πτέρυγα. Ο Καρίτο στην κάθετη παλιά για τον Ρομπίνιο. Παίζει πρώτη την μπαλά αμέσως. Ξανά ο Ισπανός. Με 3 οι Άγγλοι στην αρχική εντεκάδα της Manchester City. Και 2 Ιρλανδοί βεβαίως. Προς τα πίσω το γύρισμα από τον Ελάνο. Γεύτηκε την ήττα στην Κύπρο, Νταν, με την Εθνική Ιρλανδίας. Στην πεντάρα. Και ο Άιρλαντ. Στέβεν Άιρλαντ. Μίλω της έρηδος ο νεαρός για τις μεγάλες ομάδες στην Αγγλία. Ο Μπανί έχει αναλάβει αρκετές πρωτοβουλίες. Κάνει μια καλή παλιά για τον Ρομπίγιο. Κατέβασμα αμέσως για τον Καρίτο. Αμήνεται η Ομόνια, δεν είναι και άλλη επιλογή σε αυτές τις φάσεις. Μια επικίνδυνη καλή παλιά βγαίνει για τον Ζαπαλέτα. Στο γύρισμα Ρομπίνιο κρατά την μπάλα μέσα. Έξυπνα και επικίνδυνα, ευτυχώς πάει μπάλα πάνω από την αιστεία του Γιοργαλίδη. Εξακολουθούν να δείχνουν τις προθέσεις τους οι φιλοξενούμενοι. Είναι αλήθεια ότι παίζουν αρκετά καλά. Και πάλι η τελευταία φάση. Ο Ρομπίνιο, κοιτάξτε εδώ πόσο έξυπνα γύρισε την μπάλα, η οποία έφυγε πάνω από την αιστεία του Γιοργαλίδη. Είναι, θα λέγαμε, Κώστα, το δείγμα των πρώτων λεπτών
πολύ θετικό για τους φιλοξενούμενους. Η Ομόνοια δεν έχει ακόμη βρει ρυθμό, δείχνει να ευνηδιάζεται. Βεβαίως είναι πολύ νωρίς, η Ομόνοια θα βρει τις ευκαιρίες, θα ανασυνταχθεί, αλλά το θέμα είναι να προστατευτεί σε αυτό το χρονικό διάστημα που οι Άγγλοι δείχνουν να θέλουν πάρα πολύ έναν γκολ. Είχα πει στο ξεκίνημα ότι θέλεις και τύχη σε αυτά τα παιχνίδια. Αν την έχει και απορροφήσει αυτή την πίεση των Άγγλων και της φάσης, εδώ είναι πάλι για κίτρινη κάρτα, σκοπιμότητα από τον Μίκα Ρίτσαρτς. Ο Ιταλός θα την κρατήσει στο τσεπάκι, γιατί τον πάρεσε καλά εκεί ο Κύπρος ποδοσφαιριστής. Χρειάζεται τις στιμένες φάσεις και πάλι σε επανάληψη το κράτημα που έγινε από τον Μίκα Ρίτσαρτς. Και στον Χαραλάμπους και το φάουλ έχουν επιστρέψει πλην του Ρομπίνιο όλοι οι ποδοσφαιριστές της Manchester City και έχουν πλασαριστεί στην εστία του Χαρτ. 8 ποδοσφαιριστές της Ομόνοιας, 6 μάλλον, οι 2 είναι πίσω από την μπάλα για το φάουλ. Να δούμε τι θα επιφέρει αυτή η φάση. Χρειάζεται καλή μεταβίβαση, επικίνδυνη μεταβίβαση που ίσως να προκαλέσει και λάθος. Εκτελείται το φάουλ από τον Ντούρο, κεφαλιά έξω από αμυντικό της City, παίρνει κόρνερ για την Ομόνοια. Τότε εντύπωση ότι ο Άιρλαντ ήταν αυτός, ο οποίος έδιωξε την μπάλα πάνω από την εστία του Χαρτ, παραχωρώντας το κόρνερ από την καλή εκτέλεση του Ντούρο. Και πάει ο Αλονεύτης τώρα. Είχε δύο φάουλ η Ομόνοια και ένα κόρνερ τώρα. Στην τρίτη αυτή στημένη φάση θα μπορέσει να κάνει το καλύτερο. Γίνονται κινήσεις στην εστία. Αλονεύτης, η κεφαλιά από τον Οκά. Διώχνουν η αμυντική προσωρινά. Χριστοφή, δεν υπάρχει offside. Όχι, είναι πάνω στη σημαία του βοηθού. Έτσι για να χάθηκε η φάση Θωμά, αλλά θέλω να ξαναδώ την φάση. Νομίζω στην ίδια ευθεία σίγουρα εκεί. Και πάλι εδώ από τον Αλονεύτη έγινε κεφαλιά από τον Οκά. Έδιωξε την μπάλα ο Τζαπαλέτα. Το σούτ από τον Χριστοφή. Κανένα offside, άσχετα αν η μπάλα κατέληξε στα χέρια του Χαρτ. Έκανε λάθος ο Ιταλός, ο πρώτος βοηθός ο Στεφάνι. Μένουν τώρα στην επίθεση οι φιλοξενούμενοι. Κίνηση από τον Φίλιπ, σούτ, κουμπά λίγο την μπάλα ο Γιωργαλίδης και παραχωρεί το κόρνερ. Τεράστια απόκρουση και πάλι από τον Αντώνη Γιωργαλίδη. Ελπίζουμε να είναι σε καλή κατάσταση ολόκληρο το βράδυ, γιατί θα χρειαστεί αρκετές φορές, όπως δείχνουν τις προθέσεις τους οι Άγγλοι. Δείχνουν τεράστια ποιότητα. Θωμά με την αλλαγή της μπάλας, την καλή κυκλοφορία, εναλλαγή θέσεων οι ποδοσφαιριστές και πολλούς παίχτες με εξαιρετική ατομική κατάρτιση που μπορούν να κάνουν και από μόνοι τους τη διαφορά, πόσο μάλλον ομαδικά. Η απόκρουση από τον Γιωργαλίδη ήταν εντυπωσιακή. Κόρνερ με τον Ελάνο. Φαίνει την μπάλα στον Γιωργαλίδη, χάνει λίγο, τη μαζεύει και κάνει κίνηση για να ευνηδιάσει, ψάχνοντας τους γρήγορους μπροστά. Τρέχει ο Αλονεύτης, να γίνει ένα λάθος εκεί που δεν γίνεται τελικά. Και η μπάλα στον Φίλιπς. Είναι στο άκρο για τον Ελάνο. Αλλάζει παιχνίδι αμέσως για τον Ρομπίνιο. Πρέπει να διώξει και τα καταφέρνει, βρίσκοντας και τον Χριστοφή. Ο Τικουμάνα. Χριστοφή βάζει την μπάλα μπροστά. Τον Αγκύρε ψάχνει. Το πλάγιο για την Ομόνοια. Παρέμβαση από τον Ταν. Χριστοφή εδώ. Ο Ντούρο στον Κασέκε. Τικουμάνα. Γίνεται κίνηση από τον Οκά. Είναι και ο Αγκύρε. Περνάει μπάλα, από όλους επωφελείται ο Αλονεύτης. Δίνει στον Οκά, του επιστρέφει την μπάλα. Σηκώνει το κεφάλι ο Αλονεύτης, κάνει τρίπλα. Δεν πέρασε από τον Άιρλαντ και κάνει στη συνέχεια το φάουλ. Είχε προϋποθέσει αυτή η φάση για την Ομόνοια. Μπορούσε να κουμαντάρει λίγο την μπάλα εκεί ο Αλονεύτης. Δοκίμασε βεβαίως, αλλά δεν τα κατάφερε. Ίσως και λίγο καλύτερη πάσα από τον Οκά για να φέρει την μπάλα μπροστά από τον Αλονεύτη, αν την πίσω και να χρειαστεί να γυρίσει και να χάσει όλο αυτό τον χρόνο. Η Ομόνοια πρέπει να χρησιμοποιήσει τα άκρα πολύ Θωμά, πρέπει να πλαγιοκοπήσει. Κάθετα είναι πολύ δύσκολα τα πράγματα, γιατί και Μίκα Ρίτσαρτς και Ριτσαρτάν είναι πολύ δυνατοί παίκτες, πολύ δυνατά παλικάρια εκεί. Σαν Δαβίδ με Γολιάθ για ένα επιθετικό της Ομόνοιας να μπορέσει να διασπάσει κάθετα την άμυνα των Ιρλανδών, πρέπει να αξιοποιηθούν πολύ Αλονεύτης και Χριστοφή. Ο Πλέτς εκτελεί το φάουλ. Φεύγει από πίσω, αλλά δεν θα προλάβει
ο Γιάννης ο Κας. Ήταν καλή κίνηση και ζήτησε από το Πλέτς να δώσει ύψος στην μπάλα, έτσι ώστε με την κίνηση που έκανε να την βάλει μπροστά και να κάνει προσπάθεια προς την εστία του Χαρτ. Δεν βγήκε ακριβώς όπως θα ήθελαν οι δύο ποδοσφαιριστές η φάση. Η Ομόνια έχει βελτιωθεί στα τελευταία λεπτά. Αυτό είναι το θετικό της υπόθεσης, όμως θα πρέπει να εξακολουθήσουν οι ποδοσφαιριστές του Τούτιτς να είναι προσεκτικοί όταν η Manchester City βγαίνει στην επίθεση, όπως τώρα με τον Άιρλαντ που κάνει μια παλιά. Ο Πλέτς με τεράστια ψυχραιμία γυρίζει πίσω στον Αντώνη Γεωργαλίδη, που ήδη έχει στο ενεργητικό του δύο πολύ καλές αποκρούσεις. Ο Βέρτσελ στον Χαράλαμπους δεν θα συγκρατήσει την μπάλα. Πάμε για λίγο στον Κυριάκο τον Δημητρίου. Μαρκ Χιούς φωνάζει προς ποια κατεύθυνση, Κυριάκο? Έδωσε το λες για να γίνονται πιο σωστές μεταβιβάσεις. Συγκεκριμένα πριν ο Άιρλαντ βιάστηκε να ρίξει την μπάλα μπροστά, κάτι που δεν άρεσε στον Ουαλό τεχνικό, και αμέσως σηκώθηκε από τον πάγκο και παρατήρησε τον ποδοσφαιριστή του. Η City μπροστά με τον Ελάνο, η μπάλα κοντράρει και επωφελείται ο Κας. Προσπαθεί να προστατεύσει την μπάλα. Όχι φάουλ. Ο Ρίτσαρτ, έχω την εντύπωση ότι εκεί έγινε φάουλ πάνω στον Οκά, και νιώθοντας σε εισαγωγικά τύψεις ο Ιταλός σταματά το παιχνίδι. Είχε γίνει φάουλ νομίζω. Αυτό λέει προφανώς ο Κας στον Ιταλό. Το έκανε. Το φάουλ έπεσε πάνω του ο Βέλγος, ο Κομπανί. Και κακός εδώ υπάρχει φάουλ. Υπάρχει φάουλ καθαρά, γιατί στον αέρα βγήκε το σώμα του ο Κα έσπρωξε. Λίγη σημασία έχει ένα φάουλ τώρα σε ένα παιχνίδι. Πάντως ο Ιταλός σταμάτησε το πράγμα. Δεν ξέρω πόσο καλά θυμάσαι τον Μαρκιούς Θωμά. Ήταν ένας και τεχνητής παίκτης, αλλά θρασί στο παιχνίδι του με πολύ δύναμη, όπως ο Ρόι Κιν. Τέτοιες φάσεις ήταν ψωμοτήρι γι' αυτό και θεωρεί ότι δεν συμφώνησε με την απόφαση του. Ήταν φάουλ όμως. Εδώ ο Τούτιτς, ο οποίος έχει περιμένει μάλλον πολύ περισσότερο από τους ποδοσφαιριστές του. Αλλά όμως είμαστε σε μια φάση τώρα του παιχνιδιού που η Ομόνια έχει βελτιωθεί. Κομπάνι, Κακοπίνιο, την Κουμάνα πρώτος, Ελάνο. Παλιά, λαθασμένη, προφανώς ήθελε να κάνει κίνηση ο Σοράιτ Φίλιπς, αλλά αυτό δεν έγινε ποτέ. Ήδη έχουμε δει τους Άγγλους να αλλάζουν θέσεις. Ο Ελάνο πέρασε για λίγο στα αριστερά, πέρασε στο κέντρο πίσω από τον Τζο Ρομπίνιο. Τώρα επανέρχονται στις αρχικές τους θέσεις. Αυτή τη φορά έχουμε το φάουλ από τον Ιταλό διαιτητή, τον κύριο τον Ταρίνι. Το έκανε ο Ρίτσαρτς στον Αγκύρε. Ο Αγκύρε που πέτυχε το γκολ, το ένα γκολ της Ομόνιας με την Αλκή την περασμένη Κυριακή. Από 4 μέρες εδώ στο Γασιπί. Και περάσει ως αλλαγή στο παιχνίδι. Ο Νικουλέσκου έμεινε στον πάγκο. Εκτός ο τραυματίας Σλόκαρ. Στον πάγκο και ο Παγκούρα. Η Κουμάνα πρέπει να κάνει μια τρίπλα. Δεν τα καταφέρνει. Θα χάσει από τον Ελάνο. Επιμένει τουλάχιστον ο Αφρικανός. Θα στείλει την μπάλα στην γωνία της μικρής περιοχής του Τζο Χαρτ. Στα 20 λεπτά το 0-0. Ξεκίνησε, θα έλεγα, βλέποντας τώρα το παιχνίδι στο 20 λεπτό Θωμά, ξεκίνησε φοβισμένα η Ομόνια. Τώρα σιγά σιγά έχει βρει τα πατήματα στο γήπεδο, έχει βελτιωθεί. Δείχνει να μην φοβάται πλέον τόσο πολύ την City και σιγά σιγά ξεχαρεύει και βγαίνει μπροστά. Απλά θα χρειάζεται προσοχή, γιατί αυτές οι ομάδες είναι επικίνδυνες όταν τις πιέσεις, γιατί με μια κόντρα μπορούν να σου κάνουν τη ζημιά. Το είχαμε δει προχτές με την Schalke, όταν ανέβηκε το Αποέλ μείωσε σε 3-1, κατάφερε να πετύχει σε μια κόντρα. Και εκεί που έψαχνε ένα γκολ, γιατί πολλές φορές όταν αυτές οι ομάδες σε πιέσουν και δεν σκοράρουν, στη συνέχεια σε κοιμίζουν, σου δίνουν χώρο, ξεχαρεύεις και εκεί που δεν το περιμένεις. Απλά η Ομόνια, οι παίκτες της Ομόνιας πρέπει για 90 και πλέον λεπτά να μην εφησυχαστούν δευτερόλεπτο, όποιο και αν είναι το αποτέλεσμα. Ο Άιρλαντ από την παλιά του Κομπανί. Ευτυχώς δεν περνάει η μπάλα. Την οποία σταματά ο Βέρτσελ, δίνοντας τον Ηλία τον Χαραλάμπους στην πλάτη του Αλονεύτη. Θέλει να ξεφύγει, έχει δύσκολο έργο εκεί. Δεν δίνει φάουλο ο Ιταλός.
πρέπει να γίνει καλή άμυνα τώρα. Ο Άιρλαντ κόντρα στον Βέντσελ είναι όντως για τους Άγγλους η μπάλα, αλλά νομίζω νωρίτερα πριν σήκωνε σφύριγμα η φάση. Για να δούμε Αλονεύτης, πάτησε την μπάλα. Με το χέρι έγινε φάουλα από τον Τζαπαλέτα. Ο οποίος εδώ δίνει την μπάλα στον Κομπανί. Στο right Φίλης και πάλι Κομπανί για τον Ελάνο. Καρίτο. Δεν μπορεί, το σταματά τώρα με φάουλ, βασικά το ζήτησε ο Ρομπίνιο και θα πάρει κάρτα ο Κασέκε. Νομίζω ότι έκανε χατήρι του Βραζιλιάνου τώρα ο Ιταλός. Παρόλο που σωστά σφύριξε φάουλ. Παίζει πολύ το όνομα. Ο τρόπος που το έκανε ήταν επιδεικτικός και θα έπρεπε να αποφύγει την κίτρινη κάρτα. Φάουλ έγινε πάντως. Για να λέμε την αλήθεια, δεν υπάρχει φάουλ. Ο τρόπος που χειρίζεται το παιχνίδι ο διαιτητής δεν μου αρέσει καθόλου για την ώρα αυτό. Δεν είχε σφυρίξει και έπειτα του υπέδειξε ουσιαστικά ο Ρομπίνιο. Δώσε κάρτα. Τώρα φάουλ δεν συζήτηση. Εντάξει, απλά ήταν υπόδειξη. Αλλά οι οδηγίες της UEFA λένε ότι αυτός που ζητάει κάρτα για τον αντίπαλο, αυτός πρέπει να τη δέχεται. Ελάνο στο φάουλ. Σηκώνει την μπάλα ο Γεωργαλίδης, θα μαζέψει. Και γρήγορα μπροστά είναι οι δύο. Ο Αγκύρε και ο Αλονεύτης. Ένα λάθος να γίνει εκεί, δεν γίνεται από τον Τζαπαλέτα. Κασέκε κατεβάζει την μπάλα στον Οκά. Παίρνει θέση ο Χριστοφής στο άκρο. Είναι και η επιλογή του Αγκύρε αλλά και του Αλονεύτη. Προτιμά τη σίγουρη κοντινή πάσα. Χριστοφή ξέφυγε. Όμορφα τον Ελάνο. Ανοίγει λίγο. Φάουλ. Φάουλ δυνατό. Και κίτρινη κάρτα στο Καρίτο. Με τσαμπουκά ο νεαρός, εντυπωσιακή κίνηση και ανατροπή από τον Ισπανό. Δείτε εδώ το Χριστοφίδη έκανε πανέμορφο πέρασμα από τον Ελάνο και στη συνέχεια καθαρά χτυπά στα πόδια του Χριστοφή ο Ισπανός, ο οποίος εισπράττει και την κίτρινη κάρτα. Εδώ βεβαίως που έχει στηθεί η μπάλα θα ήθελε Νικουλέσκου ο Τούτιτς, αλλά είναι στον πάγκο, είναι και άλλοι που μπορούν να εκτελέσουν. Περιμένω, υπολογίζω ότι ο Ηλίας ο Χαραλάμπους με το καλό αριστερό ίσως είναι και ο Αλονεύτης, είναι και ο Ντούρο. Φεύγει ο Ηλίας ο Χαραλάμπους, τελικά θα μείνει ο Αλβανός μαζί με το στάδιο του Αλονεύτη. Ενώ φτιάχνουν τείχος οι ποδοσφαιριστές της Manchester City, είναι 2-4 με τις οδηγίες του Τζο Χαρτ. Αλονεύτης και Ντούρο, 24ο λεπτό. Αλονεύτης στο τείχος. Πάει και πάλι στην μπάλα ο Αλονεύτης. Δικουμάνα, όχι λάθος εκεί. Ο Κας, πολύ ωραία κίνηση, απελευθερώθηκε. Θα χάσει χωρίς φάουλ. Μπροστά, όπως για να φύγει η μπάλα από τον Ταν. Εδώ Χριστοφή που έκανε εντυπωσιακή ενέργεια νωρίτερα, κερδίζοντας το φάουλ. Δροσίζεται ο Νεντιμ Τούτιτς. Και η Ομόνια θα επαναφέρει από πλάγια με τον Ηλία Χαραλάμπους. Γιάννης ο Κας, πολύ ωραία ενέργεια πριν. Ασχέτα δεν την ολοκλήρωσε. Αλονεύτης, πέρασμα σε θέση φορ. Πίσω Καρίτο. Ο Αγκύρε δεν μπορούσε να προλάβει την μπάλα. Έξω από τον Τικουμάνα, ο Ρομπίνιο. Ψάχνει για κάποιο ελεύθερο συμπαίχτη. Πέφτει αλλά δεν παίρνει το φάουλ που ζήτησε ο Ελάνο. Ο Κας στον Κασέκε, έχει επιλογές ο Αφρικανός. Η καλύτερη είναι αυτή. Έδωσε στον Ηλία τον Χαραλάμπους, πλασάρονται αρκετοί στην περιοχή. Ο Χάρτα αποκρούει εύκολα. Πίσω ήταν ο Ακύρε και πιο πίσω στο δεύτερο δοκάρι ο Χριστοφή. Ανοίγει το παιχνίδι πάντως στα τελευταία λεπτά. Τώρα είναι σειρά των Άγγλων να επιτεθούν με τον Κομπανί. Ο Πλέτς φαίνεται να ελέγχει. Ντούρο πρόλαβε το Ρομπίνιο, ο οποίος εντάξει Κώστα είναι 32-33 εκατομμύρια η τιμή του, αλλά είναι κάποιες κινήσεις που κάνει στο γήπεδο. Ελάνο. Άιρλαντ κάνει λάθος. Χαραλάμπους ρισκάρει πάρα πολύ και χάνει από τον Άιρλαντ ευκαιρία και ευτυχώς δεν βρίσκει την μπάλα ο Τζο. Ένα σοβαρό λάθος από τον Ηλία τον Χαραλάμπους, ευτυχώς για την Ομόνια δεν στοιχίζει.
Σηκώνει το χέρι του και απολογείται ο Ηλίας ο Χαραλάμπους, ο οποίος ρίσκαρε αδικαιολόγητα, δεν έπρεπε να κάνει τρίπλα εκεί, αλλά ο Βραζιλιάνος ευνηδιάστηκε στο γύρισμα του Άιρλαντ, δεν βρήκε την μπάλα. Ξανά εδώ ο Στίβεν Άιρλαντ έδωσε έτοιμο γκολ στον Τζο, ο Πλέτς τον ακολούθησε, ήταν πολύ εύκολο να σημειωθεί γκολ σε βάρος της Ομόνοιας, ευτυχώς όμως αυτό δεν έγινε. Με ρώτησες πριν 10 δευτερόλεπτα για τον Ρομπίνιο, δεν έκανα το σχόλιο, ήμουν έτοιμος να πω, αλλά εξελίχθηκε η φάση ότι ας πάνε χαμένα τα 32 εκατομμύρια, για απόψε τουλάχιστον. Ευτυχώς, βέβαια θα έλεγα λάθος, μεγάλο λάθος από τον Ηλία. Δεν μπορείς ένας με ένα να κάνεις τρίπλα. Ευτυχώς δεν απέβη μοιραίο το λάθος αυτό. Από την άλλη δείχνει την αυτοπεποίθηση που έχουν πλέον οι παίκτες της Ομόνοιας, αλλά σε τέτοια σημεία χρειάζεται απλότητα. Ακριβώς, γιατί ήταν εύκολο να μην μπορέσει, όπως και έγινε ο Χαραλάμπος, να ξεφύγει από τον Άιρλαντ και να γίνει ζημιά. Ευτυχώς όμως ο Τζο δεν βρήκε την μπάλα, η οποία είναι στα πόδια τώρα του Κασέκη. Χριστοφή έκανε μια προσποίηση χωρίς την μπάλα, ο Καρίτο για τον Ρομπίνιο. Ψάχνει μέσα τον Τζο. Γιοργαλίδης κινήθηκε έξυπνα, γιατί υπήρχε κίνδυνος εκεί να πέσει στα πόδια του Τζο και να προκαλέσει πτώση του Βραζιλιάνου. Τον περίμενε και στη συνέχεια πήρε την μπάλα. Όμως έγινε και θα πρέπει να επισημανθεί αυτό. Μια εξαιρετική πάσα από τον Ρομπίνιο την ίδια ώρα που το κέντρο της άμυνας της Ομόνοιας δεν λειτουργήσε σωστά. Ο κόσμος της Ομόνοιας εξακολουθεί να συμπαρίσταται με κάθε τρόπο των ποδοσφαιριστών. Ντούρο, όπως φεύγει η μπάλα. Θωμά, και η προηγούμενη φάση ξεκάθαρη για αυτά που λέγαμε νωρίτερα. Πολύ δύσκολο κάθετα. Υπάρχει ο Κομπανί μπροστά από τους δύο τεράστιους αμυντικούς, τον Ρίτσαρτς και τον Ρίτσαρτ Ταν. Οι κάθετες προσπάθειες είναι πάρα πολύ δύσκολες. Εδώ ο Τζο λέει στον βοηθό ότι δεν ήμουν σε θέση offside. Για να δούμε στην επανάληψη, η μπάλα φεύγει, είναι λίγο πιο μπροστά. Ο Βραζιλιάνος ποδοσφαιριστής που 3 λεπτά πριν είχε χάσει την μεγάλη ευκαιρία για να ανοίξει το σκορ. Μαρκ Χιούς εδώ, γεννημένος 1η Νοεμβρίου του 1963, ήταν για μια τετραετία στην Blackburn και από φέτος στη Manchester City. Ενώ ήταν και προπονητής της εθνικής ομάδας της Ουαλίας στα πρώτα χρόνια της προπονητικής του καριέρας, από το 1999 μέχρι το 2004. Μετρά συνολικά ως ποδοσφαιριστής 606 παιχνίδια. 6 εκατοντάδες και 6 αγώνες, πέτυχε 163 τέρματα ο Μαρκ Χιούς. Τα περισσότερα στη Manchester United, σύνολο 120. Τα 19 μάλλον. Με προσωνύμιο Σπάρκι. Αυτό είναι το παραξενικό. Ουαλός στην καταγωγή βεβαίως, για όσους δεν το γνωρίζουν. Το Πίγιο που πήγε πίσω για να κάνει παιχνίδι. Ήρθε ο Ελάνο αριστερά. Καλή άμυνα από τον Πλέτς, έκλεψε την μπάλα. Χριστοφή δεν τη βρίσκει. Πρόλαβε, στα τυφλά γύρισε γιατί δεν είχε και άλλη επιλογή. Αναγκάζεται ο Χαρτ να βγει εκτός εστίας. Σον Ράιτ Φίλιπς. Η κουμάνα ο Ντούρο. Καλή, ωραία κίνηση από τον Αλβανό. Φάουλ. Όχι, λέει ο διαιτητής. Ίσως να μην τον βρήκε ο Άιρλαντ. Η κουμάνα, λάθος. Ελάνο. Παίζει τον αδείο με τον Τζο. Ο Άιρλαντ περνά για τον Ζαπαλέτα. Ξανά Άιρλαντ. Αλλάζουν διαρκώς παλιές οι παίκτες της Μάντσεστερ. Να το λάθος που γίνεται εδώ. Μπορεί ο Ομόνια να ευνηδιάσει. Με παλιά για τον Οκά. Τον πιέζει από κοντά ο Ρίτσαρτς. Πάνω στη σημαία του βοηθού. Ο Αγκύρε σε θέση offside, τουλάχιστον σύμφωνα με τον Στεφάνη.
μπροστά. Τώρα λίγο πολύ η αλήθεια είναι ότι η επανάληψη δικαιώνει τον βοηθό. Από τον ένα τερματοφύλακα στον άλλο. Από τον Χαρτ στον Γεωργαλίδη. Ημίωρο και 1 λεπτό. Στο 31-0-0. Κατοχή είναι στο 61% για τους Άγγλους. Τραβάρει περισσότερο την μπάλα. Η Ομόνοια δοκίμασε και στις επιθέσεις βγαίνει ουσιαστικά με μακρινές παλιές. Πέρα από το ξεκίνημα του αγώνα δεν είναι ουσιαστική κατοχή στη συνέχεια από τους Άγγλους. Απλά δείχνουν υπομονή, θέλουν να τραβήξουν την Ομόνοια μπροστά για να βγουν στη συνέχεια αυτή στην πλάτη. Αλλά μετά το δεκάλεπτο πατάει καλά η Ομόνοια. Ενώ Κώστα οι Άγγλοι κοιτάζουν την άμυνα τους, δεν την έχουν καταλήψει. Ακόμη και στις φάσεις που βγαίνουν μπροστά έχουν κόσμο πίσω. Είναι αυτό που δυσκολεύει την Ομόνοια μέχρι τώρα για να φτιάξει ευκαιρίες. Να το γύρισμα στην περιοχή. Είναι πάνω σημαία και πάλι του βοηθού. Τρίτο offside χρεωμένο στην Ομόνοια στον Αγκύρα. Τώρα αν είχε δίκαιο... Θα το δούμε σε λίγο. Όχι, την πάτησε πάλι ο Ιταλός. Δεν ήταν καθόλου offside. Κάλυπτε ο Μίγα Ρίτσαρτ στο βάθος. Ο Ρίτσαρτ ήταν στο βάθος πιο πίσω. Ουσιαστικά έχει κάνει 2 στα 3 τώρα ο Ιταλός βοηθός. Πλέτς. Εκεί είναι ο Κας. Καταλήγει μπάλα στο Ζαπαλέτα. Από την Εσπανιόλ πήγε φέτος στην Manchester City. Ο Αργεντινός διεθνής με ισπανικό διαβατήριο. Έχει πέσει λίγο ρυθμός του παιχνιδιού. Αυτό νομίζω σε αυτή τη φάση, σε αυτό το χρονικό διάστημα την Ομόνοια περισσότερο βολεύει, γιατί ξεφουσκώνει σε εισαγωγικά σιγά σιγά η City και η Ομόνοια προσπαθεί να ανεβάσει την αποδοσή της, να κάνει παιχνίδι, ενισχύεται η προσπάθεια από τον κόσμο, θα βρει που θα πάει, θα βρει ευκαιρίες για να βάλει τουλάχιστον ένα γκολ. Λάθος το φύλλο απελευθερώνεται. Ο μικρός εδώ σε αυτή τη φάση περισσότερο μέτρησε η απειρία του, έχω την εντύπωση, γιατί από τη στιγμή που αποφελήθηκε και βρέθηκε η μπάλα μπροστά του θα πρέπει να κοιτάξει λίγο και για κάποιο συμπαίχτη, δείτε εδώ τι έγινε ακριβώς, ή να κάνει και μια κίνηση να πάει πιο μπροστά. Εδώ ο Χριστοφιάκο πολύ μακριά, ήταν πολύ δύσκολο να σκοράρει και ενώ είχε πλασαριστεί κοντά στο πέναλτι ο Στάθης Αλονεύτης. Γι' αυτό και του βάλει τις φωνές στη συνέχεια. Ο Πλέτς κερδίζει στον αέρα τον Τζο. Κασέκε. Χριστοφί και πάλι στον Αφρικανό. Είναι για την Ομόνοια το πλάγιο. Κόντρα η μπάλα στον Ελάνο. Ωραία κίνηση από τον Χριστοφί. Απέφυγε 2 ποδοσφαιριστές. Ούτε τώρα όμως έδωσε την τελική σωστή πάσα. Πιέζουν ψηλά ένα παίκτη της Ομόνοιας. Εδώ είναι ένας Χαραλάμπους. Προσπαθεί να σταματήσει τον Σοράιτ Φίλιπς. Η βοήθεια από τον Αλονεύτη, λάθος. Κερδίζει και τις κόντρες ο Ράιτ Φίλιπς και παίρνει και το φάουλ στο τέλος. Από την πίεση που δέχτηκε από τον Τούρο νομίζω. Καρίτο. Ο Ροπίνιο. Ο Ελάνο. Η απόκριση από τον Δικουμάνα. Λάθος από τον Κασέκη. Χρειάζεται ηρεμία. Είναι κάποιες στιγμές που οι παίκτες της Ομόνοιας θα πρέπει να ηρεμήσουν λίγο. Δεν υπάρχει λόγος να παρικοβάλλονται σε φάσεις που δεν υπάρχει και πίεση, όπως πριν με τον Κασέκε. Μίκα Ρίτσαρτς για τον Άιρλαντ. Κοντά στον Καρίτο. Στον Κομπανί. Τώρα εδώ είναι ο Καρίτο. Ο Τζο ζητά. Τον πιέζει ο Πλέτς. Ο Πίγιο επίδειξη τεχνικής. Αυτές ήταν μερικές χιλιάδες από τα μισά εκατομμύρια. Έχει αφαιρεθεί ένα ποσό τώρα από τα 32 και εκατομμύρια. Κάτω εδώ. Δείτε το δεξί πόδι. Και βγάζει πάσα, δεν απλά πιο χτύπημα, αλλά βγάζει πάσα. Ακριβώς έδωσε πάσα ακριβίας με αυτόν τον περίτεχνο τρόπο. Άλλη μια φορά η φάση. Όχι, είναι το τέλος εδώ, ναι, στο Τζο.
ο οποίος έχει τραυματιστεί. Το θέαμα είναι απαραίτητο στα παιχνίδια και όταν Το έχω στον DNA Θωμά οι Βραζιλιάνοι. Η Αγγλίδα εδώ πρέπει να είναι ικανοποιημένη σίγουρα από την προσπάθεια του Βραζιλιάνου. Περίπου δεν είναι και τόσο πολύ οι Άγγλοι, Κώστα. Θα έλεγα όχι περισσότεροι από 800, ίσως και πιο λίγοι. Ίσως και πιο λίγοι. Mark Hughes είδε την ομάδα του να χάνει από την Chelsea το περασμένο Σάββατο. Και προηγήθηκε με το πρώτο τέρμα του Ροπίνιο με τα χρώματα των Citizens. Για λίγο είναι με 10, η City είναι εκτός, αλλά θα επανέλθει ο Τζο. Ο Ντούρος στον Τικουμάνα με την μία στον Χριστοφή. Έπαιξαν κλειστά από τις Ομονές εκεί, τα λίγες πιθανότητες. Ροπίνιο. Είναι αυτό Θωμά που πρέπει να κάνουν και οι παίκτες της Ομόνιας. Είδες τα στηρίγματα πίσω στην άμυνα, στον ακρό αμυντικό όταν παίρνει την μπάλα ο Χριστοφή. Ακριβώς. Υπάρχει αυτό το στοιχείο. Κλέψιμο εδώ από τον Χριστοφή. Ο Κας. Ακύρα Λονεύτης περιμένει. Ψηλά πάνω το κεφάλι του. Χριστοφή, ο Χαραλάμπους. Ήταν καλή κίνηση από τον Αλονεύτη. Προσοχή στην άμυνα τώρα. Βγαίνει ο Άιρλαντ. Εδώ περιμένει ο Τζο που επανήλθε και ο Ροπίνιο στο δεύτερο δοκάρι. Σορράιτ Φίλιπς. Λάθος. Κόψε ο Χαραλάμπους, άλλαξε γρήγορα. Με τον Βέντσελ Κασέκη. Πάει αργά η Ομόνια. Τη στιγμή που δεν έγινε ο ευθυγιασμός, θα πρέπει να είναι μια συντονισμένη προσπάθεια. Δεν μπορεί να αποκρίσει ο Γεωργαλίδης με τα χέρια. Ωραίο κατέβασμα από τον Αλονεύτη. Αγκύρε offside. Και δεν σηκώνει την σημαία ο βοηθός γιατί σταμάτησε ο Αγκύρε. Σταμάτησε ο Αγκύρε και δεν χρειαζόταν. Θα σταματήσει το παιχνίδι. Ήταν όμως πιο μπροστά τώρα. Αυτό που θέλω να δω περισσότερο από την Ομόνια Θωμά είναι αυτή την κυκλοφορία που κάνουν έξω από την επανορθωτική της Ομόνιας οι παίκτες της City. Να το δω και από την Ομόνια έξω από την επανορθωτική της City. Κλείνονται στο κέντρο, υπερισχύουν στο κέντρο οι Άγγλοι και βλέπουμε πολλές μακρινές παλιές στα πλάγια. Σε Οκά και Αλονεύτη αριστερά και Χριστοφής στα δεξιά. Ο Ρίτσαρτς για τον Ζαπαλέτα. Αγγελικός σκόρει το κεφάλι και δείτε τελικά στον Βέλγο τον Κομπάνι. Γυρίζουν την μπάλα διαρκώς οι παίκτες της City. Στα πόδια του Ροπίνιο τώρα. Δεν πάει για τη μεγάλη παλιά που ζήτησε ο Άιρλαντ. Κυκλοφορούν, βλέπετε πως. Έχουν κοντινές πάσες, σίγουρες πάσες οι φιλοξενούμενοι. Μίκα Ρίτσαρτς, 20χρονος. Πίεση εκεί δέχεται, αλλά δεν χάνει την μπάλα ο Βίνσεντ Κομπανί. Ρίτσαρντ Ντάν στον Ελάνο. Έχουν αλλάξει 20-25 παλιές. Είναι υπομονή την οποία δείχνουν συνεχώς. Είναι θέμα να κρατάνε την μπάλα και να κουράζουν τον αντίπαλο. Όταν τρέχει την μπάλα ξεπίσω, αν τρέχει τον αντίπαλο ξεπίσω. Κλέψιμο εδώ από τον Ζαπαλέτα. Διώχνει ο Τικουμάνα. Μένει μπάλα στην περιοχή. Ελάνο απελευθερώνεται. Εντυπωσιακή επέμβαση από τον Τικουμάνα. Έχει στερήσει τους Άγγλους γκολ εδώ. Ο Αφρικανός με την προβολή απομάκρυνε την μπάλα, έδιωξε μπροστά τον Ελάνο. Ροπίνιο. Τζο απελευθερώνεται στο δοκάρι. Μεγάλη φάση, ευτυχώς δεν υπάρχει γκολ για τη City. Στο 40 λεπτό χάθηκε η μπάλα κυριολεκτικά από τις κινήσεις Ροπίνιο και Τζο στο δοκάρι και στη συνέχεια ψηλά έξω. Η φάση πριν δεν υπάρχει offside στο ξεκίνημά της. Απελευθερώθηκε, δείτε πως ο Τζο σημαδεύοντας το αριστερό κάνει το δοκάρι. Στη συνέχεια ψηλά πάνω από την αιστεία του Γεωργαλίδη, προηγούμενη φάση εδώ με τον Ελάνο και την σπουδαία πραγματικά αμυντική ενέργεια από τον Τικουμάνο, ο οποίος μάλιστα τραυματίστηκε. Έπεσε με τάκλινγκ στα μπάλα καθαρά μπροστά τον Ελάνο και απομάκρυνε. Στάθηκε τυχερή η Ομόνα σε αυτή τη διπλή φάση. Ο Mark Hughes
Κάτι λέει εκεί, κοντά ο Κυριάκος Δημητρίου, στους δύο προπονητές. Πάμε να του δώσουμε τον λόγο. Η τύχη ήταν σύμμαχος της Ομόνοιας στις δύο προηγούμενες φάσεις. Στην πρώτη όμως ήταν εντελώς μόνος ο Ρομπίνιο, δεν τον είδε κανείς εκ των συμπαικτών του και αυτό είναι που φώναζε και ο Μαρκ Χιούς. Δεν πήγε ποτέ η μπάλα στο Βραζιλιάνο, το ευτύχημα για την Ομόνια δεν πήγε ούτε στα δίχτυα. Θωμά, έκρυψαν την μπάλα σε κάποιο στάδιο οι παίκτες της City, ωστόσο όλα ξεκίνησαν από το λάθος και πάλι απέναντι του Ηλία του Χαραλάμπους, ο οποίος πρέπει να δείξει ιδιαίτερη προσοχή. Είναι άλλη ταχύτητα η κίνηση των παικτών που παίζει στην Αγγλική Premier League, πρέπει να προσέξει. Είχε το πρόβλημα στα πρώτα λεπτά ο Τικουμάνα, η πλευρά που αμήνεται η Ομόνια δεξιά, όπως αμήνεται με τον Τικουμάνα. Τώρα έχει μεταφερθεί το πρόβλημα απέναντι στο Ηλία του Χαραλάμπου. Δεν ξέρω, ίσως να γίνει φάουλ όμως στο ξεκίνημα της φάσης. Βεβαίως λίγη σημασία έχει. Η ουσία είναι ότι από τη φάση εκείνη, από το ξεκίνημα και έπειτα έγιναν δύο πολύ επικίνδυνες στιγμές με αποκορύφωμα το δοκάρι από τον Τζο. Από τον Αλονεύτη τώρα η μπάλα πάει εκτός. Στα 42 σχεδόν λεπτά παραμένει το 0-0 και οι Άγγλοι επαναφέρουν με πλάγιο. Άιρλαντ μπροστά, Βέντσελ για τον Ντούρο, φάουλ από τον Άιρλαντ και πάει για κάρτα στον Ντούρο τελικά ο Κονταρίνη. Το στηρίζει προφανώς ότι έκανε θέατρο ο Αλβανός, αλλά αν έχει δίκιο, 2-3 επαναλήψεις πριν δεν δικαιώσαν τον Ιταλό. Να δούμε αν έπαιζε μόνος. Έτσι είναι. Έτσι είναι. Η αλήθεια είναι ότι δεν προκάλεσε την πτώση του Αλβανού ο Άιρλαντ και γι' αυτό δέχτηκε την κίτρινη κάρτα. Ίσως και γιατί διαμαρτυρήθηκε κιόλας. Κάνει φάουλ ο Ρομπίνιο στον Τικουμάνα. Ο Βραζιλιάνος στέκει λίγο, κοντοστέκεται μπροστά στον Ιταλό διαιτητή και διαφωνεί. Έβαλε τα χέρια στη μέση. Οι κάρτες είναι 3 μέχρι στιγμής. Κασέκη και Ντούρο για την Ομόνια. Ο Καρίτο για την Manchester City. Θα έχουμε 2 λεπτά καθυστέρηση όπως μας πληροφορεί ο Κυριάκος Δημητρίου. 4 στο σύνολο δηλαδή. Λάθος από τον Άιρλαντ, λάθος από τον Βέντσελ, δεν υπάρχει offside. Ο Τζο μπαίνει επικίνδυνα στην περιοχή, γυρίζει στο δοκάρι μπάλα και θα πρέπει να διώξει, τελικά δεν είναι corner. Ο Πλέτς, επικίνδυνη στιγμή και πάλι τραβήχτηκαν για offside οι παίκτες της Ομόνιας. Ο Τζο γύρισε στοχεύοντας να βρει τον Άιρλαντ. Από την προβολή, από την παρέμβαση εκεί του Τικουμάνα η μπάλα χτύπησε στο δοκάρι τελικά. Επικίνδυνη προβολή εκεί, σωτήρια βέβαια, αλλά επικίνδυνη κινδύνευσε για παράβαση. Εδώ πάλι δεν υπήρχε offside. Δεν υπήρχε, φάνηκε με γυμνό μάτι ότι καλυπτόταν ο Τζο, ο οποίος ξεχύθηκε, έβαλε την μπάλα μπροστά. Είχε και δεύτερη επιλογή τον Ρομπίνιο στο δεύτερο δοκάρι. Ευτυχώς που δεν πήγε στο Βραζιλιάνο, γιατί θα ήταν δύσκολα τα πράγματα. Σφυρίξει 16 φάουλ τον Ταρίνι. Ο Κας κίνησε από τον Αγκύρε, τον βρήκε ο Κας. Αγκύρε, άψυχο σουτ πάνω στον Χαρτ. Ήταν καλή κίνηση από τον Αργεντινό μέσα. Προστάτευσε την μπάλα, αλλά το γύρισμα του, το τέλειωμα της φάσης δεν ήταν καλό. Στον αέρα η μπάλα δεν είχε καλές πιθανότητες. Όταν έκανε το κοντρόλ Θωμά, η μπάλα πήρε φάτσο, άργησε να κατέβει, σήκωσε το πόδι, δεν είχε δυνατότητα να δώσει δύναμη. Αν έβαζε δύναμη περισσότερο, η μπάλα θα πήγαινε στην εξέδρα. Έχουμε μπει στη δίλεπτη καθυστέρηση. Ρομπίνιο, ο στάρ της City. Αλλάζει με τον Κομπανί, είναι στον Άιρλαντ με την μία. Ο Ράιτ Φίλιπς ανακόπτεται από το Χαραλάμπους. Να ο Αγκύρε παίρνει θέση ο Αλονεύτης. Του δίνει την μπάλα. Αλονεύτης. Λάθος. Είχες πει πριν ότι έχουν καλή αυτοεπίθεση με τις Ομόνιας, αλλά εδώ σε αυτή τη φάση ο Αλονεύτης έδειξε το αντίθετο. Τζο.
Έχει κατοχή η Ομόνια. Ακόμη ένα λεπτό για να οδηγηθούν στα αποδυτήρια ποδοσφαιριστές. Ο Κας. Ο Ντούρο. Σύγκρουση ποδοσφαιριστών με φάουλ όμως, το οποίο προκάλεσε ο Κομπανί. Λειτουργήσε σωστά εδώ ο Ιταλός. Περίμενε να δει αν θα συνέχιζε κατοχή μπάλας για την Ομόνια. Τότε συνέβη και σφίριξε το φάουλ, γιατί προηγήθηκε και το φάουλ. Μερικά δευτερόλεπτα ακόμη για να τελειώσει το πρώτο ημίχρονο. Κοντά ο Πλέτς στον Κασέκε. Η Κουμάνα στην στροφή. Η Κουμάνα μείνε κάτω. Ο Ισήμου έδωσε και φάουλ, παραπήγε εκτός. Φάση την οποία έπρεπε να δει ο βοηθός εδώ. Τελευταία δευτερόλεπτα. Τζο στον Ροπίνιο κατέληξε η μπάλα. Ο Άιρλαντ. Για στον Ρονέντο Ιταλός. Το τελειώνει το ημίχρονο. Εδώ. Δεν μετράει η φάση αυτή. Τέλος πρώτου ημίχρονου λοιπόν. Ομόνια Manchester City 0-0. Ο κόσμος σηκώνεται και χειροκροτεί τους ποδοσφαιριστές του Νετίμ Ντούντιτς. Βλέπετε την εικόνα. Προσπαθεί ο κόσμος να εψυχώσει με κάθε τρόπο τους ποδοσφαιριστές του Τριφυλιού, οι οποίοι έχουν δύσκολη αποστολή. Αυτό βεβαίως όλοι το γνωρίζαμε. Πάνε και στην πράξη πλέον. Πάνε και πλέον και στην πράξη, έχεις απόλυτο δίκαιο. Για αυτό που προσθέτεις, Κώστα. Σχεδόν γεμάτο όπως βλέπετε το Γάσιπι. Ο κόσμος δίνει εντυπωσιακό παρόν. Η Manchester City είναι μια δυνατή ομάδα, η οποία θα πρέπει να προσεχθεί ακόμη περισσότερο στο δεύτερο ημίχρονο. Η Ομόνια όμως κάποια στιγμή θα πρέπει να κυνηγήσει και το κάτι παραπάνω. Είναι και ο Ανωνεύτης, αλλά νομίζω βολεύει περισσότερο το Ηλία το Χαραλάμπου, σαν περάσει την μπάλα πάνω από το τείχος ή δίπλα από το τείχος για να βρει στόχο. Για να δούμε. Ο Ντούρο τελικά περνάει το γκολ! Γκολ με τον Αλβανό 1-0! Η Ομόνια ανοίγει το σκορ. Καταπληκτικό χτύπημα φάουλ από τον Κλόντια Ντούρο στα δίκτυα. 1-0 χαλασμός κόσμου από τους οπαδούς της Ομόνιας. Εντυπωσιακό αυτό που έγινε. Ο Αλβανός, ο οποίος εκτέλεσε φλιδιάζοντας, περίμεναν όλοι και περισσότερο ο Χαρτ, είτε τον Χαραλάμπους είτε τον Αλωνεύτη, βομβάρδισε κυριολεκτικά την αιστεία των άκρων κάνοντας το 1-0. Καταπληκτικό χτύπημα φάουλ, λίγο πέρα το δεξί παραθυράκι. Ξανά εδώ η μπάλα αναπαύεται στα δίχτυα του Τζο Χαρτ. Η Ομόνια μπροστά στο σκορ. Έκανε προσπάθεια, βρήκε λίγο την μπάλα ο Χαρτ. Παρά την Κουμάνα, ψυχραιμία βγάζει έξω, βρήκε όμως αντίπαλο. Άιρλαντ, ξανά την Κουμάνα όπως αυτή τη φορά. Σε συμπαίχτη του, παίζει πρώτη μπάλα ο Αλωνεύτης, Ντούρο λάθος. Χρειαζόταν καλύτερη πάσα εδώ. Παραλυρεί το κοινό. Παλιά στον Άιρλαντ, μόνος με τον Γιοργαλίδη που σώζει την αιστεία της Ομόνιας. Με τα πόδια, και ενώ ο Βέρτσερ δεν έκανε καλή άμυνα, τώρα κάνει σωστά τη δουλειά του. Ο Άιρλαντ έφυγε μόνος, βρήκε στα πόδια τον Γιοργαλίδη που κράτησε την Ομόνια. Κασέκε, ανοίγει το παιχνίδι. Χαραλάμπους, όχι φάουλο ο Ιταλός. Λες να είχε δίκιο, νομίζω. Να το ξαναδούμε, μην ρισκαρώ, μου φάνηκε. Κόντρα με την μπάλα νομίζω περισσότερο. Δεν υπάρχει offside εδώ. Σύμφωνα με τον βοηθό τουλάχιστον. Ροπίνιο. Θα χάσει από το νοκάουτ η Κουμάνα στον Πακούρα. Έξυπνα ο Μουσταφά Πακούρα. Ο Τούντιτς, Κυριάκο Δημητρίου, τι οδηγίες δίνει τώρα μετά τον γκολ? Αμέσως μετά τον γκολ συνεχώς χρησιμοποιεί την λέξη ηρεμία στους ποδοσφαιριστές του. Θέλει να ηρεμήσουν, να μην παρασυρθούν από αυτό το 1-0. Να συνεχίσει στον ίδιο ρυθμό. Επίθεση με τον Χαραλάμπους.
Κασέκε, ζητά ο Ντούρο, είναι και ο Κας απέναντι, δεν πάει μπάλα σε αυτόν. Ελάνο. Ρομπίνιο δεν μπόρεσε να ολοκληρώσει παρόλο που έβαλε λίγο την μπάλα μπροστά, προορίζοντας τη για τον Τζο. Ντούρο το 1-2 με τον Χριστοφή. Αλβανός, ψάχνει τον Λοφά, δεν το βρίσκει, έχει δεύτερη ευκαιρία. Ντούρο, απελευθερώθηκε, δύο μπροστά περιμένουν. Ντούρο κάνει περιπτή ενέργεια νομίζω. Θα έπρεπε να κάνει γύρισμα μέσα είτε για Χριστοφή είτε για ο Κάτ. Είναι ένας πολύ καλός παίκτης ο Θωμά, εξαιρετικό κράτημα της μπάλας, βλέπει γήπεδο. Το λάθος εδώ, Τζο, δεν υπάρχει offside, τρέχει ο Κασέκε, Τζο μέσα στο δοκάρι. Να λοιπόν που γλιτώνει η Ομόνια. Εδώ χρειαζόταν τύχη, η μπάλα πήγε στο δοκάρι από το σου του Τζο. Είχε δοκάρι και στο πρώτο ημίχρονο Τζο. Ωστόσο θα πρέπει να δούμε Θωμά ότι οι περισσότερες ευκαιρίες απολαύει των παιχτών της Ομόνιας. Γι' αυτό λέμε ότι χρειάζεται ψυχραιμία, χρειάζεται ηρεμία, τεράστια προσοχή πίσω να μην γίνονται τέτοια λάθη. Εδώ και πάλι η φάση νωρίτερα με τον Άιρλαντ, εκεί ήταν ψύχρεμος ο Γιωργαλίδης. Ενώ η δεύτερη εδώ έγινε λάθος συνεννόηση, ο Πλέτς δεν πρόλαβε και ο Τζο σημάδεψε το οριζόντιο δοκάρι. Το άσχημο, θέλει σε εισαγωγικά, είναι ότι έφτιαξε μέσα 3 λεπτά δύο μεγάλες ευκαιρίες για γκολ η City. Δηλαδή θέλει άμεσα προσοχή, βελτίωση πίσω, γιατί οι Άγγλοι είναι ξανά στο παιχνίδι, δεν έχουν επηρεαστεί και τόσο από το σε βάρος τους γκολ και είχαν τις ευκαιρίες να ανταποδώσουν. Δείχνουν ποιοτική ομάδα, αλλά δεν έχουν το killer instinct όπως έχουν οι μεγαλύτερες ομάδες, όπως κυρίως η Manchester, η Chelsea. Εδώ θα μπορούσε να είχαν τελειώσει και την υπόθεση πρόκρισης με τις ευκαιρίες που οι Αγγλίδα εδώ είναι απογοητευμένοι παντός. Όλα βαίνουν καλώς για την Ομόνια, με μπόλικη τύχη, χρειάζεται μια ομάδα, χρειάζεται και την πίστη και βέβαια την προσοχή. Ο κόσμος είναι δίπλα, φωνάζει, στηρίζει. Είναι ο ενθουσιασμός που φέρνει τα λάθη πολλές φορές. Αυτό... Από τη στιγμή που η Ομόνια είχε την τύχη και κλείδωσε ένα γκολ σε βάρος της, αν βρει ευκαιρία μπορεί να κάνει και το 2-0 πλέον και να βλέπει πολύ διαφορετικά το επαναληπτικό. Το παιχνίδι παίζεται, είναι ανοιχτό, όλα μπορούν να συμβούν, ξεκάθαρο αυτό. Ο Ντούρο παρά την κόντρα έφερε την μπάλα στο Χριστοφή, το 1-2 γρήγορα, ευκαιρία δημιουργείται, πάει μπάλα στον Τικουμάνα, περιμένει και ο Αλονεύτης, είναι και αρκετή μέσα, Τικουμάνα, το σούτ έξω, πολύ καλό σούτ από τον Αφρικανό. Αυτό πρέπει να κάνει, πρέπει να προσέξει πίσω στην άμυνα, πρέπει να ελέγξει πλέον το παιχνίδι, δεν πρέπει να το αφήσει να είναι ανοιχτό μετά την επίδευξη του τέρματος, πρέπει να το παγώσει λιγάκι και να ξαφνιάζει ξανά τους Άγγλους όπως σε αυτή την επίθεση. Ο Χαμάτι Κουμάνα κοίταξε δεξιά, αριστερά, μπροστά, πλάγια και τελικά έκανε μια καλή επιλογή. Ήταν πολύ καλό το σουτ, άσχετα δεν βρήκε στόχο. Οι κινήσεις που έκαναν οι άλλοι ποδοσφαιριστές της Ομόνιας άνοιξαν την άμυνα για τη City, δόθηκε ο χώρος, μπορούσε να προχωρήσει ακόμη λίγο. Ο Κας έκανε ένα λάθος εκεί, έκανε φάουλ στο τέλος, στον Ελάνο. Ο Νταν του έδωσε την μπάλα πρώτα, αλλά έγινε φάουλ, γρήγορα εκτελείται. Ζαπαλέτα. Παλιά, λίγο ακουμπά ο Πλέτς. Έδειξε ο Ντούρο. Ελάνο. Στην περιοχή ο Ρομπίνιο. Έξω ο Ισπανός, ο Καρίτο. Προσοχή ο Άιρλαντ. Κάνει κεφαλιά. Εύκολα. Μαζεύει ο Γιωργαλίδης. Καταχειροκροτείται. Γρήγορα θέλει να ευνηδιάσει. Ψάχνοντας τον Χριστοφή που είναι γρήγορος. Χριστοφή την κυνηγά τη φάση με τον Καρίτο αντίπαλο. Θέλει πλέον βοήθεια. Μπακούρα. Μέσα ο Μπακούρα. Πάσα στον Οκά. Ψηλά άστοχο σούτ. Και λάθος και ο Αλονεύτης από πίσω. Αυτό θα έλεγα. Θωμά, βεβαιασμένη ενέργεια. Ένα άγγιγμα της μπάλας θα έβγαινε σε θέση. Αυτό δείχνει η αντίδραση ακριβώς του Αλονεύτη. Καλό κουβάλιμα της μπάλας έκανε ο Μπακούρα. Αντιπάθα του Χριστοφή, έπαιξε σωστά. Ήταν σε πολύ καλή θέση πάντως και ο Κας και ο Αλονεύτης, αλλά ο Κας δεν ξέρω, βιάστηκε. Βλέπετε καθόλου ικανοποιημένος δεν έμεινε και πώς μπορεί να ήταν. Χαραλάμπους χάνει. Επικίνδυνη κατάσταση, γύρισμα, αυτή τη φορά πάει μπάλα στα δίχτυα. Δυστυχώς ο Χαραλάμπους έκανε λάθος. Ο Τζο παραβιάζει το πλεκτό του Γιωργαλίδη. Το τρίτο
Πώς ήταν το μοιραίο τελικά από τον Γιώργο Χαραλάμπους? Γυρίζουν οι άντροι τώρα στο βασικό. Έπρεπε να φύγει η μπάλα από τον Χαραλάμπους. Από τη στιγμή που η μπάλα περιήρθε στην κατοχή του Ροπίνιο και βρήκε τον Τζο μπροστά από το κενό τέρμα. Ο Γιωργαλίδης στο πρώτο δοκάρι, καμία ευθύνη δεν έφερε. Ξανά εδώ, ήταν ξυλοκρεμαστή παλιά, εδώ πρέπει να φύγει η μπάλα. Πήγε να παίξει με το κεφάλι ο Χαραλάμπους, ο Ροπίνιο κέρδισε και ουσιαστικά ετοίμασε τον γκολ στον Τζο. Το 1-1 σε μια φάση που θα μπορούσε να αποφευθεί. Ο Σον Ράιτ Φίλιπς ήταν στο γύρισμα για τον Τζο, ο οποίος εύκολα πέταξε την μπάλα στα δίχτυα του Γιωργαλίδη. Δυστυχώς δεν αποφεύθηκε το λάθος, το οποίο ήταν και οδυνηρό. Σον Ράιτ Φίλιπς και πάλι κενό τέρμα είχε να αντιμετωπίσει και τίποτα άλλο. Ο Τζο κάνοντας το 1-1. Σον Ράιτ Φίλιπς, σιούτ έξω, ευτυχώς στο εξωτερικό μέρος των δικτύων. Αυτό που δεν καταλαβαίνω εγώ είναι για 60 λεπτά δεν κατάλαβε με τι παίχτη έχει να κάνει εκεί ο Ηλίας ο Χαραλάμπους. 60 λεπτά παιχνιδιού. Είναι αν όχι ο πιο γρήγορος από τους πιο γρήγορους ποδοσφαιριστές στον κόσμο. Μια κακή εκτίμηση της φάσης. Έπρεπε να φύγει η μπάλα. Χρησιμοποιήσει το κεφάλι σε σημείο που ουσιαστικά θα έπρεπε η μόνη έγνοια να ήταν να απομακρυνθεί μπάλα και τίποτα περισσότερο. Και να προηγηθεί τώρα η Ομόνια, σίγουρα το 1-0 πολύ καλύτερο από το 2-1. Ο Κάζ για να δούμε παλεύει εκεί, αλλά τον χρεώνει με φάουλ ο Ιταλός διαιτητής. Δεν ξέρω, είχε να αντιμετωπίσει δύο πάντως. Αν έβαλε τα χέρια ή όχι, ο κύριος Τονταρίνη. Και μια ανάμειξη παλαιότερα σε κάποια σκάνδαλα στην Ιταλία. Ξέρω τώρα. Ας μην ασχοληθούμε με αυτό. Ο Κυριάκος ο Δημητρίου είναι ειδικός με αυτά. Κυριάκο. Το γνωστό σκάνδαλο Καλτσιόπολης. Ήταν ένα από τα πολλά ονόματα διαιτητών που εκλάγηκαν στο εν λόγω σκάνδαλο. Και όμως συνεχίζει να διευθύνει παιχνίδια, όχι μόνο στην Ιταλία, αλλά και διευθύνει παιχνίδια. Δεν ξέρω τι λέει αυτό. Φαίνεται να την κλειδώνει. Κασέκε. Ο Ντούρο, ο οποίος άνοιξε το σκορ στο 49ο λεπτό με ένα υπέροχο χτύπημα φάουλ. Χριστοφή. Γρήγορος και τριπλέρ, θα δοκιμάσει κάτι εκεί απέναντι στον Καρίτο. Περνά, εντυπωσιακή ενέργεια από τον Χριστοφή, πάσε στον Αλονεύτη έξω. Δεν χανόταν αυτό το τέρμα, δεν χανόταν αυτό το γκολ. Ο Αλονεύτης όμως έστρε την μπάλα έξω. Εντυπωσιακή ενέργεια από τον Χριστοφή. Δείτε τι έκανε εδώ στον Καρίτο και στον Νταν, τους ξέφυγε, έδωσε πάσα ακριβίας. Αλονεύτης κάθετα έπαιξε, έπρεπε να γυρίσει λίγο την μπάλα για να πάει δεξιά. Ήταν δύσκολη η προσπάθεια του Θωμά, ήταν ο αμυντικός απάνω, ήταν στην κλειστή γωνία εκεί. Πολύ δύσκολη φάση, εντυπωσιακή όμως από τον Χριστοφή. Άξιζε κάτι καλύτερο η φάση αυτή. Έχει κάνει ακριβώς απέναντι σε δύο ποδοσφαιριστές που αγωνίζονται στην Premier League μια εντυπωσιακή ενέργεια. Είχε κάνει πρόσφατα Κώστα πριν ένα δεκαήμερο μια παρόμοια φάση με τους Ιταλούς. Άφησε δύο στο έναφος και τους ξέφυγε. Είναι ένας γρήγορος ταχύς ποδοσφαιριστής. Είναι εκρηκτικός ακριβώς, διεισδυτικός. Άμυνα τώρα, Σον Ράιτ Φίλιπς. Ο Τζο κοντά, ο Φίλιπς κάνει πολύ καλή παλιά. Ρομπίνιο ευτυχώς έξω. Με το αριστερό. Βραζιλιάνος δεν βρήκε στόχο. Ωστόσο βλέπετε η ενέργεια των παιχτών της City φέρει και το χειροκρότημα τους οπαδούς τους στην εξέδρα. Οι οποίοι πανηγύρισαν πριν το γκολ, το 1-1. Είχαν και τρία δοκάρια. Είναι αλήθεια ότι δεν ήταν και δεν είναι το εύκολο παιχνίδι και κυρίως γιατί η Manchester City όχι μόνο απλά είναι ανώτερη ομάδα, αλλά γιατί παίζει και καλό ποδόσφαιρο απόψε. Και δεν είναι από τις κορυφές στην Αγγλία ακόμη. Τα τελευταία χρόνια βλέπουμε τις αγγλικές ομάδες. Ναι, αλλά κάνει καλή εμφάνιση Κώστα, νομίζω, έτσι. Δηλαδή σε σχέση με τα παιχνίδια που παρακολουθούμε κάθε Σαββατοκύριακο. Οι ομάδες που έχουν έρθει στην Κύπρο για την ώρα, δεν θα έρθουν κι άλλες, έχει παίξει την καλύτερη μπάλα. Το γύρισμα εδώ από τον Σον Ράιτ Φίλιπς, ο οποίος στα τελευταία λεπτά έχει όλες τις ενέργειες από τη δική του την πλευρά. Εκδηλώνονται όλες από τα δεξιά. Έχουν πάρει χαμπάρι ότι υπάρχει αδυναμία απόψε. Και ενώ είχα παίξει Κώστα στα πρώτα λεπτά από την πλευρά που αμυνόταν ο Ντικουμάνα, τώρα έχουν πάρει το παιχνίδι στο αριστερό. Ματιούς. Έχει ολόκληρο επιτελείο κοντά του, αντοπίζουν τις αδυναμίες, τεράστιον στους αντιπάλου ομάδας και εκεί προσπαθούν να χτυπήσουν.
Κρίμα γιατί εκεί που μπορούσαν να σκοράρουν και 1 και 2 και περισσότερα τέρματα οι Άγγλοι, η τύχη ήταν με την Ομόνια. Κρίμα γιατί άμα έχεις τύχη σκοράρεις, το έκανε η Ομόνια, αλλά ισοφάρισε γρήγορα όμως. τους δόθηκε δώρο. Καρίτο, αν πάει ο Ρομπίνιο είναι offside, δεν πάει. Με ρωτάς κακός σήκωσε γιατί ο Ρομπίνιο δεν είχε συμμετοχή στη φάση. Πλέτς στο Λοκά. Πήγε μπάλα έξω από τον Ζαπαλέτα. Απολύς χρόνος ακόμη. Ο Χαραλάμπους κάνει μια κίνηση κοντά ο Μπαγκούρα. Ντούρο. Είναι μόνος εντελώς ότι κουμάνα. Ο Γκασίγια πρέπει να τον δει. Τώρα πήγε η μπάλα εκεί. Μπορεί να κατεβάσει. Ο Χριστοφή. Κοίταξε όμως το Μάκη, τρεις ποδοσφαιριστές. Κατέβασμα από τον Τικουμάνα διώξει ο Ζαπαλέτα. Χαραλάμπους. Στα 65 λεπτά. Καλή είναι η παλιά. Χριστοφή. Ο Χαρτ δεν μπορούσε να πάρει την μπάλα. Όπως δεν πάει και δεν έχει εμπλοκή στη φάση ο Χριστοφή γιατί θα χρεωνόταν. Offside. Εδώ είχε βάλει τον γκολ τον Άγγλο. Στο Ράιτ Φίλιπς. Πήγε και ο Τζο στα δίχτυα. Είχε χάσει αρκετές ευκαιρίες νωρίτερα. Ειδικά το δοκάρι το δεύτερο. Στο πρώτο επίπεδο. Βέντσελ στον Τούρο. Αλονεύτης και βάζει στον Αλβανό μέσα στη φωτιά η μπάλα. Τα δύσκολο για τον Αλονεύτη. Ψηλά ο Χαρτ. Ο Ρομπίνιο διεκδικεί με τον Τικουμάνα. Κάνει φάουλ ο Βραζιλιάνος. Εκδηλώνει με χειρονομίες προς τον διαιτητή τη διαφωνία του και την πληρώνει. Και επιμένει, δεν έκανα φάουλ λέει. Το έκανε με το χέρι ή... Μπορεί και να μην έκανε. Σίγουρα και δεν ήταν για το φάουλ. Όχι για διαμαρτυρία. Κίτρινη στο Ρομπίνιο. Πάμε λίγο στον Κυριάκο Δημητρίου να μας πει κατά πόσο θα γίνει κάποια κίνηση από τους προπονητές. Η κίνηση πάντως υπάρχει στον χώρο προθέρμανσης. Κυριάκο. Κυρίως από πλευράς Ομόνιας. Είναι ο Κλέιτον, ο Καφού, είναι και ο Αλαμπή που προθερμαίνονται. Δεν γνωρίζουμε αν θα κάνει τώρα αλλαγή ο κύριος Τούτιτς. Από πλευράς Σίτι είναι μόνο ο νεαρός ο Στάριτς. Σόρατ Φίλιπς. Ρομπίνιο. Το λέει ο Τζόπαλη. Ρομπίνιο. Έχουν κλείσει. Άλλαξε με τον Ράιτ Φίλιπς. Ο Τζο περιμένει στο βάθος. Παίζει με καθαρό μυαλό οι Άγγλοι. Τώρα γίνεται λάθος. Δοκίμασε ο Τζο για Ελάνο. Γρήγορα ο Γεωργαλίδης. Δύσκολα τα πράγματα εκεί. Μένει πάλι στα πόδια του ο Κα. Χριστοφή. Για τρίπλα. Δεν μπορείς να ξεφύγει το Καρίτο. Κάνει και το κοντρόλ. Θέλησε να κάνει κάτι παραπάνω ο νεαρός. Έχει τσαμπουκά, είναι παίκτης ψυχής, είναι μεγάλο ταλέντο, αλλά χρειάζεται και η εμπειρία βεβαίως, ειδικά σε τέτοια παιχνίδια. Και λίγο η προπαίδεια. Το ταλέντο είναι παθιασμένος παίκτης, παίζει καθαρά με αυτά τα δύο προσόντα που έχει. Και πλέον έχει αλλάξει τη διάθεση στην εξέδρα των Citizens. Ετοιμάζει αλλαγή ο Μακ Χιούς. Πάμε τώρα στον Κυριάκο Δημητρίου να μας πει τι θα κάνει ο Ουαλός τεχνικός. Θα
πραγματοποιήσει την πρώτη του αλλαγή. Όπως είπες, θα βγει εκτός ο Τζο. Θα μπει στη θέση του ο Μαρκ Όουεν, ο νεαρός. Καλή το κερδίσει φάουλ από την μαρκάρισμα του Ντικουμάνα. Ξανά η τελευταία φάση έγινε όντως φάουλ από τον Ντικουμάνα. Θα έχουμε είσοδο κόστα του Ντάνιελ Στάριτς, ο οποίος είναι 19 χρόνων, δεν κάνω λάθος, έτσι, Σεπτέμβριο του 89. Ένα εξαιρετικό ταλέντο, ο Στάριτς, πρώην ποδοσφαιριστής της Coventry, το 2003 πήγε στην ομάδα της City, νεαρός εφήβος. Από τους παίκτες που περιμένει πολλά πράγματα ο Μαρκ Χιούς. Ο Ελάνο εκτελεί το φάουλ, διώχνει ο Ντούρο. Έχει την κατοχή ο Κας. Πλάτη όμως στον Κασέκε. Ο Καρίτος ζητάει την άδεια του διαιτητή για να επανέλθει. Την παίρνει τώρα. Έξω Ελάνο. Στα 70 λεπτά έχουμε πει στο τελευταίο 20 λεπτό. Ομόνια Manchester City 1-1. Μπαγκούρα, λάθος. Λάθος και από τον Ζαμπαλέτα. Ο Τούρο. Το Χριστοφί, βάζει την μπάλα μπροστά. Παράλληλη παλιά στο χάρτη. Δεν ήταν ασχημή επιλογή του νεαρού, αν και αν σήκωνε την μπάλα θα ήταν καλύτερες οι προποθέσεις. Ξεφεύγει ωραία το Ρομπίνιο. Κάνει ωραία πάσα στον Τζο. Τελευταίες στιγμές για τον Βραζιλιάνο. Λέτς, διώχνει. Βρίσκει λίγο την μπάλα ο Ελάνο. Πίσω στον Καρίτο. Ρομπίνιο. Δεν ξέρω αν χρειάζεται κάποια αλλαγή πλέον η Ομονία Θωμά. Ζαπαλέτα. Αρκετός κόσμος στην περιοχή. Στον Τζο κατεβάζει με την άνεση του και σκοράρει. Δυστυχώς δεν λειτουργήσαν ούτε τώρα σωστά η αμυντική της Ομόνοιας. Ο Τζο έκανε ένα κατέβασμα πολύ όμορφο και με το αριστερό έστειλε την μπάλα στα δίχτυα του Γιοργαλίδη. Η City πλέον γυρίζει το παιχνίδι και προηγείται 2-1 με τον ποδοσφαιριστή που είχε 2 νοκάρια και φάνηκε σε δεύτερο γκολ. Στο 72ο σχεδόν λεπτό η Manchester City παίρνει το προβάδισμα μέσα στο Γασιπί και ενώ όλα είχαν αρχίσει πολύ καλά για την Ομόνια στο δεύτερο ημίχρονο. Ο σταυρός του Στάριτς το Θωμά. Αν δεν φορούσε το σταυρό θα γινόταν η αλλαγή. Ο παίκτης αυτός δεν θα ήταν στον αγωνιστικό χώρο. Ξανά δείτε πίσω τον Τζο, σαν να ήταν σε προπόνηση. Κατέβασε την μπάλα από το γύρισμα του Ζαπαλέτα. Είχαν πλασαριστεί στο πρώτο δοκάρι περισσότεροι ποδοσφαιριστές και πλέον αφού κατέβασε είχε την άνεση να σημαδέψει σωστά. Ο Τζο κάνει ένα πολύ καλό παιχνίδι απόψε με δεύτερο γκολ σε καθοριστικό χρόνο. Πώς μπορεί ένας ποδοσφαιριστής να είναι μέσα στην αντίπαλη περιοχή και να μην δεχτεί καθόλου πίεση? Μπακούρα για τον Αλονεύτη χάνει την μπάλα, θα πάμε στον Κυριάκο Δημητρίου. Είπες κάτι για τον Σταυρό και ακριβώς θα μας πει ακριβώς ο Κυριάκος ο Δημητρίου τι σημασία έχει το σημείο αυτό που έχει αναφέρει ο Κώστας. Ο νεαρός δεν θα μπει τελικά ο Στάριτς, του έδωσε εντολή να πάει πίσω ο Μαρκ Χιούς. Ο οποίος ήταν έτοιμος να πράξει το παιχνίδι αλλά είχε Σταυρό. Ναι, γιατί είχε Σταυρό, καθυστέρησε να γίνει αλλαγή, τελικά πέτυχε γκολ ο Τζο. Είναι και εδώ άτυχη η Ομονία. Θα γίνει αλλαγή από πλευρά των Πρασίνων, θα μπει μέσα ο Νικουλέσκου στη θέση του Στάθη Αλονεύτη. Ντούρο. Ο Σόραιτ Φίλιπς είχε ένα μικρό πρόβλημα, εξαγωγή του έχει μάλλον. Και ο Ντούρο πετά την μπάλα έξω, καλά κάνει. Παίρνουν αυτό που θέλουν τελικά οι Άγγλοι, Θωμά. Είδαμε σε αυτή τη φάση ακριβώς ότι πλέον και η 11 ήταν πίσω από τη γραμμή με την διπλή αυτή ζώνη. Υπήρξε κενό στη μέση γραμμή της Ομόνοιας και όταν η Ομόνια επιτίθετο βλέπαμε μια τετράδα παιχτών πίσω από τη μεσαία γραμμή της Ομόνοιας και ένα τεράστιο κενό. Όταν αποκρούεται η μπάλα ήταν εύκολα για τους Άγγλους να πάρουν την μπάλα, να αναπτυχθούν και να κάνουν παιχνίδι.
να κρατήσουν την μπάλα και να αναγκάσουν τους παίκτες της Ομόνοιας να τρέξουν. Κώστα, είσαι κάθε Σαββατοκυριακό στα αγγλικά γήπεδα μέσω των εκπομπών μας. Παρακολουθείς εδώ και χρόνια το αγγλικό ποδόσφαιρο, αλλά έχω την εντύπωση, αν κάνω λάθος διόρθωσέ με, ότι η Manchester City απόψε κάνει μια πολύ καλή εμφάνιση. Είναι πάρα πολύ καλή εμφάνιση. Από τις καλές εμφανίσεις δηλαδή της αγγλικής ομάδας τα τελευταία χρόνια. Και αυτό περιμέναμε. Η Αγγλία τα τελευταία χρόνια, την τελευταία δεκαετία. Πέρα του δεδομένου βεβαίως ότι μιλάμε για ένα ανώτερο κατά πολύ ποδόσφαιρο, ούτε συζήτηση αυτό. Αυτή τη στιγμή μιλάμε ίσως για το κορυφαίο πρωτάθλημα στον Θωμά. Περισσότερο και από το Ισπανικό, περισσότερο και από το Ιταλικό. Φαίνεται τα τελευταία χρόνια μέσα από την πορεία των αγγλικών ομάδων στο Champions League. Πέρσι είχαμε 3 ομάδες στην τελική φάση από τις 4. Οι Άγγλοι την τελευταία δεκαετία, δούμε τη φάση όμως αυτή. Να δούμε εδώ τη φάση με το γύρισμα. Τον Νικουλέσκο απόκρισε από το Χαρτ και διώχνει ο Ζαπαλέτα. Πρώτη επαφή με την μπάλα για τον Ρουμάνο, πρώτη απειλή στην αιστεία των Άγγλων. Διώχνει και πάλι ο Αργεντινός. Ο Βέρτσελ για τον Πλέτς. Κατεβάζει αυτός την μπάλα, δεν την στο Κάσσε και δίπλα, δεν χρειαζόταν. Βρίσκει τον Οκά. Ζαπαλέτα έχει να αντιμετωπίσει. Ο Κάς. Πάει χωρίς την μπάλα τελικά. Άιρλαντ. Κράτησε. Ο Ντούρο θα επαναφέρει. Το σουτ στο δοκάρι. Εκπληκτική ενέργεια από τον Αλβανό. Ένα απίστευτο σουτ από μακρινή απόσταση. Παρολίγο να πετύχει το 2-2. Δείτε τι έκανε ο Αλβανός. Κοίταξε προς την αιστεία. Καθόλου τυχαία. Έφερε την μπάλα στο πάνω μέρος της οριζόντιας ντοπού. Ο Χαρτ σε αυτή τη φάση, Θωμά, γιατί η μπάλα είχε και λίγο φάλτσο. Άλλαξε πορεία. Όταν έπεσε ο τερματοφύλακας δεν ήταν ακριβώς πάνω από το χέρι του, αλλά δίπλα από το χέρι του. Άρα είχε νικηθεί. Αν ήταν η μπάλα λίγο πιο κάτω, θα ήταν μέσα. 4 βοκάλτες στο παιχνίδι. Είχε 2 Τζο που έφυγε τώρα από το παιχνίδι και με τη θέση του Στάριτς. Είχε και ένα ο Άιρλαντ. Ενώ μόλις δευτερόλεπτα πριν το δοκάρι από τον Ντούρο. Άιρλαντ. Κατοχή έχει πέσει σε σχέση με τον πρώτο ημίχρονο. Ήταν 40-60 σχεδόν, τώρα είναι 47-53. Ετοιμάζει Κλέιτον ο Τούτιτς, ο Μπακούρα παίρνει φάουλ. Έβαλε Μπακούρα στο δεύτερο ημίχρονο με το ξεκίνημα, τον Νικουλέσκου πριν λίγο. Η τρίτη αλλαγή για τον κύριο Τούτιτς θα είναι η είσοδος του Βραζιλιάου του Κλέιτον. Εδώ κάνει μία μόνο Ματιούς. Ίσως Ζαπαλέτα, Χαρτ πρόλαβε τον Νικουλέσκου. Ελάνο. Χειρίζουν ωραία όμορφα την μπάλα οι Άγγλοι. Καρίτο. Άιρλαντ με την μία. Ο Πλέτς με το στήθος. Δίνει δικαίωμα στον Γεωργαλίδη να πάρει την μπάλα με τα χέρια. Νικουλέσκου για την πίεση του Ρίτσαρντ Ντάν. Την Κουμάνα φάουλ. Αυτές οι φάσεις κυρίως συνήθως τιμωρούνται με κίτρινη κάρτα και ο Καρίτο έχει κάρτα ήδη. Είναι καθαρή η κίτρινη κάρτα αυτό το πράγμα, δεν υπάρχει πρόθεση για την μπάλα από τον ποδοσφαιριστή. Καθαρή κίτρινη κάρτα αυτή. Χριστοφή. Ντούρο. Κακούλια από τον κύριο Τούτιτς, γιατί στο σημείο που βρισκόταν και με το αριστερό και πολύ πλάγια ήταν περιορισμένες, αν όχι μηδενικές οι πιθανότητες για να σκοράρει. Βέβαια θα επανέλθει το δεύτερο γκολ. Είδε με πόση άνεση κατέβασε την μπάλα ο Τζο. Είχε κάνει ένα screen
Συμπαίκτης του στους αμυντικούς, ο Κομπανί. Ο Ντούρο είναι ένας εξαιρετικός παίκτης ακόμα, αλλά υπάρχουν πολλές φάσεις που λειτουργεί με ατομικότητα. Κομπανί, ο Στάριτς είναι, έτσι που πήγε πριν από λίγο. Τώρα ο Κομπανί. Σε λίγο Κλέιτον θα περάσει στο παιχνίδι. Θα δούμε και ένα πάγωμα του παιχνιδιού πλέον από τους Άγγλους. Ζαμπαλέτα με τον Βέντσελ, Σοράιτ Φίλιπς. Αυτό θα πρέπει να κάνει ένας αμυντικός εκεί που μπαίνει ο αντίπαλος στην περιοχή. Πρέπει να πετάξει την μπάλα, όπως. Αυτό κάνει ο Πλέτς. Φεύγει ο Κας. Στη θέση του ο Κλέιτον. Νικουλέσκου και Κλέιτον είχαν αρχίσει ως βασικοί στον αγώνα της Κυριακής, στο πρωτάθλημα με την Αλκή. Άιρλαντ. Δοκίμασε να παραβιάσει από την κλειστή του γωνία του αιστεία του Γιωργαλίδη. Ετοιμάζει και δεύτερη αλλαγή ο Μακ Χιούς. Μας πληροφορεί ο Κυριάκος Δημητρίου ότι ο Ελβετός ο Γκέλσον Φερνάντες θα περάσει στο παιχνίδι και θα φύγει ο Βίνσεντ Κομπανί. Τελευταίο δεκάλεπτο στο Γάσιπι τα πράγματα δεν εξελίχθηκαν καλά όπως είχαν αρχίσει στο δεύτερο ειδικά ημίχρονο με τον γκολ του Ντούρο στο φάουλ. Η Ομόνια πιέστηκε στη συνέχεια και μέσα σε 13 λεπτά δέχτηκε 2 γκολ από τον Τζο. Οι Άγγλοι είναι μπροστά στο σκορ και αποκτούν μεγάλο πλεονέκτημα για πρόκριση στον επόμενο γύρο του κυπέλλου UEFA. Στους ομίλους του κυπέλλου UEFA. Διοργάνωση που καλύπτεται από τα συνδρομητικά κανάλια με πάρα πολλές ζωντανές μεταδόσεις. Μεγάλη μαλλιά από τον Ρίτσαρτς, ψύχρεμα πίσω ο Πλέτς. Χριστοφή. Μπαγκούρα αλλάζουν μπαλά. Χριστοφή που βεβαίως δεν ήθελε να πάρει την μπαλά εκεί. Παλιά για τον Χρέκη να κάνει τον παιχνίδι. Νέο λάθος από τον Λιάνο Χαραλάμπους. Στάριτς. Δεν μπορεί να περάσει ο νεαρός από τον Γερμανό, τον Βέντσελ. Κλέιτον. Κινήθηκε, ζήτησε ο Νικουλέσκου, ξανά στο Κλέιτον, στο βάθος είναι ο Χριστοφή. Κλέιτον. Λάθος. Έπρεπε να φεύγει πιο γρήγορα η μπάλα. Δεν υπάρχει offside. Ρομπίνιο. Πέρασε, ο Στάριτς είναι μέσα, Ρομπίνιο, έτοιμος ο Γιωργαλίδης που είχε στον ενεργητικό του 3-4 πολύ καλές αποκρίσεις απόψε. Ντούρο. Περνά από όλο τον κόσμο. Λέιτον, ψηλά, Πακούρα. Με τον Ρίτσαρτς. Ντούρο. Ξανά στον Αλβανό. Επιμένει η Ομόνια, την Κουμάνα. Χωρίς το σουτ, το κάνει πάνω στον αντίπαλο ξανά, ο Κουμάνα, κεφαλιά έξω από τον Νικουλέσκου. Εδώ πήγε για σουτ ο Αφρικανός. Από τις πιο καλές προσπάθειες της Ομόνιας Θωμά στο δεύτερο ημίχρονο. Άλλαξαν όμορφα την μπάλα. Όσοι τύχει και νωρίτερα δεν είχε σε αυτή τη φάση. Και θα κάνει δύο αλλαγές, Κυριάκο, ο Χιούς. Ναι, εκτός από τον Φερνάντες, τον Ελβετό που θα μπει στη θέση του Κομπανί που φεύγει τώρα, θα μπει μέσα και ο πολύπειρος Γερμανός, ο Ντίτμαρ Χάμαν.
στη θέση του Βραζιλιάνου του Ελάνο. Φεύγει λοιπόν και ο Ελάνο. Ολοκληρώνει τις αλλαγές του ο Μαρκ Χιούς. Το Χάμαν παίζει μπάλα ακόμη, έτσι. Είναι εδώ που θέλει Είναι στα να 35. ελέγξει απόλυτα το χώρο της μεσαίας γραμμής και να τη σκοτώσει το παιχνίδι. Περισσότερο ενδιαφέρει τώρα τον Μαρκ Χιούς να φύγει με το διπλό. Ακριβώς να φύγει με το διπλό. Φεύγει και ο Ελάνο. Εδώ είναι ο Βραζιλιάνος. Από την Σακτιόρ αποκτήθηκε το 2007, πέρσι δηλαδή. Μέσα ο Χάμαν. Ο Γερμανός, ενώ έχει πρόβλημα στο δεξί πόδι ο Χάμαν Τικουμάνα. Η Ομόνια είναι για λίγο με 10 ποδοσφαιριστές εκτός γήπεδο Τικουμάνα. Έγινε αφόλο και στο Χριστοφί, δεν το πρόσεξε ο διαιτητής. Στην εξέλιξη της φάσης χρονώνεται το offside το Ρομπίνιο. Manchester City που έχει να αντιμετωπίσει την Portsmouth την Κυριακή. Έχει την Portsmouth, έχει την Burnley την επόμενη Τετάρτη. Τα παιχνίδια είναι πολλά. Ομάδες που παίζουν στην Ευρώπη, στην Αγγλία, ακόμα πλησιάζουν τους 55-60 αγώνες. Κάνα μεγάλο τέρπι το Σαββατοκυριακό στην Αγγλία. Πολύ μεγάλο. Δεύτερο συνεχόμενο Σαββατοκυριακό με σπουδαίο τέρπι στην Αγγλία. Ξανά με την Νικουλέσκου εδώ φεύγει καλυπτόμενος στον πρόλαβε ο Χάρτ. Του τσίπησε την πάλι τελευταία στιγμή. Καλή κίνηση από τον Νικουλέσκου. Εδώ χρειαζόταν να ήταν ο Χριστόφης σε αυτή τη φάση. Ακριβώς, που είναι πολύ πιο γρήγορος, θα προλάβαινε τον Άγγλο τερματοφύλακα. Μετά το Liverpool Manchester United, δεύτερη δύσκολη έξοδος για τους πρωταθλητές απέναντι στην Chelsea που οι bookies πλέον στην Αγγλία την έχουν σαν πρώτο φαβορί για την κατάκτηση του τίτλου. Ηλίας Χαραλάμπους μια μεγάλη παλιά. Νικουλέσκου προσπάθησε να κατεβάσει στον Τούρο. Έχουν τον έλεγχο οι φιλοξενούμενοι. Είναι πιο μαζεμένοι, κινούνται στο γήπεδο περισσότερο σαν ομάδα. Είναι κοντά οι τρεις γραμμές Θωμά της αγγλικής ομάδας σε αντίθεση με την Ομόνια, και αυτό τι σημαίνει ότι πολλοί παίχτες χρειάζονται να τρέξουν παραπάνω. Γι' αυτό κουράστηκε ο Κάζ, γι' αυτό κουράστηκε ο Αλονεύτης και ο Δημήτρης ο Χριστοφή. Έκανε πολύ τρέξιμο, γιατί όταν βγαίνει η Ομόνια μπροστά η τετράδα ήταν πολύ πίσω από το χώρο της μεσαίας γραμμής. Δεν ήταν συμπαγής η Ομόνια στο μεγαλύτερο διάστημα του αγώνα. Γι' αυτό όταν μια ομάδα είναι συμπαγής, όταν παίζει με αυτόν τον τρόπο, είναι πολύ πιο εύκολο να μαρκάρει τον αντίπαλο. Όλα αυτά που είπε σωστά είναι μία όψη του νομίζω. Βέβαιως η άλλη είναι ο αντίπαλος που ήταν ανώτερος. Μα γι' αυτό μπορεί και παίζει με αυτόν τον τρόπο. Ναι, ακριβώς. Αλλά και πάλι οι περισσότερες φάσεις προήλθαν από λάθη. Φερνάντες. Αλλαγές πλέον του Χιούς παίζουν στη μεσαία γραμμή. Φερνάντες, ο Χάμαν. Μπροστά ο νεαρός ο Στάριτς. Ρομπίνιο κατέβασε τώρα στον Ράιτ Φίλιπς. Ο Τικουμάνα πιέζεται από τον Άιρλαντ. Πολλές δυνάμεις αυτός ο ποδοσφαιριστής. Τρέχει σαν μηχανάκι διαρκώς. Πίσω ο Τικουμάνα στον Πλέτς. Όμως δεν είχε χάσει τίποτε. Πλέον πρέπει να κυνηγήσει κάτι παραπάνω. Ένα γκολ βασικά να μην χάσει. Νομίζω η ψυχολογία έχει χαλάσει από τον γκολ της ισοφάρης, όχι από το δεύτερο, από τον γκολ της ισοφάρης. Γι' αυτό εκεί ακριβώς εκεί χάλασαν όλα για την Ομόνια. Και ήταν αυτό που λέγαμε, Θωμά. Νομίζω ήρθε υπερενθουσιασμός μετά το 1-0, ο οποίος ενισχύθηκε και από την ένταση από την εξέδρα της Ομόνιας, από τον κόσμο της Ομόνιας. Ήρθε το μοιραίο το λάθος. Στάριτς. Στο Ράιτ Φίλιπς, ο Χαραλάμπους έγκαιρα, Λάγιο. Ρομπίνιο, παίρνει φάουλα από τον Τούρο. Αλβανός του δίνει το χέρι. Και ο Ρομπίνιο το δέχεται. Είναι βεντέτσα, δείχνει βεντέτσα, το παίζει και παίζει σαν βεντέτσα. Δεν το παίζει βεντέτα, παίζει σαν βεντέτα. Είναι παίχτης. Κάνει κίνηση ο Άιρλαντ κοντά του. Προτιμά τον ξεκούρα στο Χάμαν. Άιρλαντ δεν βρήκε την μπάλα. Την ελέγχουν οι παίκτες της Ομόνιας. Ας είναι και η ισοπαλία του. Αυτό είναι πρέπει να κυνηγήσουν τουλάχιστον
Βαθμός είναι και αυτός. Ζαπαλέτα στο Ρομπίνιο, κάνει κίνηση ο Άιρλαντ. Κρατάμε όμως Ρομπίνιο γιατί δεν ήθελε να πέταξει μια παλιά που δεν ήταν σίγουρη. Σόραιτ Φίλιπς έφυγε, η άνεση είναι και στον Άιρλαντ. Τώρα Ρομπίνιο, το παρακολουθεί ο Κασέκε. Ρομπίνιο, το σταματά ο Ντικουμάνα. Δεν μπορούσε ο Κασέκη. Τελευταία δευτερόλεπτα, χρόνος της καθυστέρησης, Κυριάκο. 4 λεπτά έχει Έχουμε 4 προσθέσει λεπτά. ο τέταρτος διαιτητής. Χάμαν. Πολύμηρος Γερμανός στον Ρομπίνιο. Ξανά ο Βραζιλιάνος. Φερνάντες στον Ρομπίνιο. Με την Κουμάνα. Τι θα κάνει. Δίπλα. Ο Φερνάντες έξω από την λογή στον Χάμαν. Άιρλαντ. Σόραιτ Φίλιπς. Με τον Πλέτς πάνω στον Γιωργαλίδη. Είναι χαρακτηριστική άνεση με την οποία αλλάζουν την μπάλα οι ποδοσφαιριστές της Manchester City. Ο Χριστοφή μπροστά έχει 2-3 επιλογές. Κλέιτον, παίρνει θέση ο Ντούρο, δεν είναι offside, καλυπτόταν. Μέσα για τον Κλέιτον, η ευκαιρία αποκλείσει με τα πόδια από το Χαρτ σε κόρνερ. Εξαιρετική προσπάθεια, ξανά ο Ντούρο δείχνει τη μεγάλη δικλάση για Θωμά, παίκτης που μπορεί να αγωνιστεί και σε ανώτερο επίπεδο. Δυστυχώς όμως εδώ, καλά το προηγούμενο καλό εν πάση περιπτώσει, ένα σούτ από δύσκολη θέση πάλι. Είπαμε, είναι ατομιστής το Κοιτάζει διαρκώς την αντίπαλη αιστεία. Καταπληκτική πάση. Έκανε ό,τι μπορούσε ο Κλέιτον, ήταν στον αέρα η μπάλα, άπλωσε το πόδι του, της έδωσε πορεία προς την κλειστή γωνία, εκεί που έδιωξε ο Χαρτ. Στις καθυστερήσεις αναμέτρησης, ακόμη 3 λεπτά για να πάμε στο 90-4 και να ολοκληρωθεί το παιχνίδι. Χριστοφή, στα φάουλ. Είναι στο έδαφος. Δεν σταματούν οι Άγγλοι. Σηκώθηκε ο Χριστοφή. Άιρλαντ. Ο Πλέτς κάλυψε, πρόλαβε τον Στάριτς. Βγάζει από τον Γιωργαλίδη. Ο Ρομπίνιο δεν έδωσε την πάσα στον Άιρλαντ γιατί ήταν στη θέση offside. Χάμαν. Ο Ισπανός στον Ρογκαρίδο, ξανά στο Γερμανό. Ρομπίνιο, Άιρλαντ. Σόραιτ Φίλιπς. Παίζουν όλοι την μπάλα λίγο. Ζαπαλέτα τώρα. Πιέζει ο Βέντσελ. Παίρνει το ζητούμενο ο Αργεντινός. Και παίρνει και το χειροκρότημα από τους φίλους της City. Ζαπαλέτα. Είναι η μπάλα στον Παγκούρα τώρα. Την πετά εκεί που δεν υπάρχει συμπαίκτης. Φίλοι της Ομόνοιας δεν έχουν σταματήσει το λεπτό παρά το σε βάρος της ομάδας τους αποτέλεσμα. Αναγνωρίζοντας και την ανωτερότητα βεβαίως των αντιπάλων. Ντούρο, δυνατά εκεί, κάνει λάθος ο Άιρλαντ. Και μπει δυνατά στη φάση ο Φερνάντες. Ο Ομόνια έχει ευκαιρία τώρα να επιτεθεί. Χριστοφή, στο κενό χώρο, την Κουμάνα. Μια καλή παλιά χρειάζεται εδώ. Τι κάνει ευκαιρία με τον Νικολέσκο που χάνεται πάλι. Είναι 3-4 φάσεις στο δεύτερο ημίχρονο στα τελευταία λεπτά που η μπάλα δεν θέλει να πάει στα δίκτυα του Χαρτ. Την είχε τώρα την ευκαιρία ο Νικολέσκο. Ήταν καλό το γύρισμα από τον Τικουμάνα. Ό,τι γίνεται τώρα, Θωμά, πρέπει να γίνει αμέσως μετά το 1-0. Βλέπεις ότι παίζουν αργά, οι Άγγλοι βγαίνουν αργά στην επίθεση. Τους πιάνει στην κόντρα η Ομόνια με την ταχύτητα που διαθέτουν κάποιοι ποδοσφαιριστές της. Αυτό πρέπει να κάνει μετά το 1-0 και θα μπορούσε να ήταν πολύ διαφορετικό το αποτέλεσμα από το 1-2 όπως είναι τώρα. Εδώ ο Νικολέσκο, ο οποίος πήρε την μπάλα ακριβώς εκεί που ήθελε από το γύρισμα του Τικουμάνα. Θέλησε να παίξει γρήγορα με την μία για να εκφρεδιάσει, αλλά
έβαλε την μπάλα να χτυπήσει στον Καρίτο και όχι να πάει στα δίχτυα που στόχευε. Λίγα δευτερόλεπτα ακόμη, τελειώνει το παιχνίδι. Μάλλον δεν θα προλάβει ούτε η City να πάει μπροστά, αλλά ούτε η Ομόνια να επιτεθεί. Θα γίνει κάποιο λάθος, χρειάζεται το ρολόι του Ιταλός. Τέλος της αναμέτρησης. Οι Άγγλοι παίρνουν τη νίκη. Οι οπαδοί της Ομόνιας χειροκροτούν τους ποδοσφαιριστές της ομάδας, οι οποίοι έκαναν μια καλή προσπάθεια απέναντι σε ένα ανώτερο αντίπαλο. Τελικά δεν κατάφερα να πάρουν το ζητούμενο. Η City είχε και πριν τον αγώνα το προβάδισμα για πρόκριση. Τώρα αποκτά μεγαλύτερο πλεονέκτημα. Το χειροκρότημα είναι θερμό από τον κόσμο στις εξέδρες. Είναι ικανοποιημένος ο κόσμος. Η Ομόνια έκανε ό,τι μπορούσε. Το είδατε φίλοι οι συνδρομητές απέναντι σε ένα ανώτερο αντίπαλο. Απέναντι σε μια ομάδα με αστέρια όπως ο κύριος εδώ, ο Ροπίνιο. Εδώ με τη λήξη του αγώνα ο Τούτιτς γύρισε προς το μέρος του Χιούς. Του έδωσε συγχαρητήρια. Οι δύο ομάδες θα τα ξαναπούν σε 2 εβδομάδες στην Αγγλία, στο Μάντσεστερ. Έχουν αλλάξει φανέλες οι περισσότεροι ποδοσφαιριστές. Οι φιλοξενούμενοι πάνε προς το μέρος όπου βρίσκονται οι οπαδοί τους στη γωνία, τους χειροκροτούν, ενώ οι χιλιάδες φίλοι της Ομόνιας πράττουν ακριβώς το ίδιο. Εδώ είναι οι Άγγλοι. Γενικά έγινε ένα πολύ καλό παιχνίδι απόψε εδώ στο ACP. Στάθηκε καλά Θωμά, είχε την τύχη με το μέρος της και δεν την αξιοποίησε στο φινάλε. Θεωρώ ότι ήταν αυτόκυρο. Βέβαια, να μην μειώνουμε την ανωτερότητα των Άγγλων, ήταν σαφώς ανώτερη σαν ομάδα. Η καλύτερη ομάδα που έχουμε δει εδώ τον τελευταίο καιρό. Κρίμα γιατί η Ομόνια και στο φινάλε 2 φάσεις μετά που οι Άγγλοι αποφάσισαν ότι το 2-1 ήταν αρκετό για αυτούς και προσπάθησαν να παγώσουν το παιχνίδι. Σε 2 καλές επιθέσεις η Ομόνια είχε την ευκαιρία να πετύχει τον κόλπο της ισοφάρισης. Δεν ήρθε, είναι κρίμα γιατί καμιά φορά δεν μπορείς να ξέρεις τι συμβαίνει στο ποδόσφαιρο. Πας εκεί με ισοπαλία, όλα μπορούν να συμβούν. Όμως τώρα με το 1-2 τα πράγματα είναι όπως ήταν με την αρχή της κλήρωσης, ότι το Ακτρό είναι το φαβορί ήταν η Manchester City και επιβεβαίωσε και απόψε. Ξαναβλέπουμε τα δέρματα της αναμέτρησης. Εδώ έγινε η μεγάλη ζημιά στο 58 λεπτό με το 1-1 από τον Τζο, ο οποίος 13 λεπτά αργότερα από αυτή την παλιά που έγινε από τον Ζαπαλέτα έβαλε την παρακάτω και την ξανά στείλε στα δίχτυα του Γεωργαλίδη, διαμορφώνοντας το τελικό Ομόνια 1 Manchester City 2. Να δούμε και τα τελικά στατιστικά του απόψινού αγώνα. Σχεδόν ισοπαλία στις προσπάθειες για γκολ, 8 με 9. Τα φάουλ επίσης κοντά και λίγα από τον Ιταλό, 28. 3 αποκρίσεις ο Γεωργαλίδης, 2 έκανε ο